Καλησπέρα, καλό απόγευμα και ξεκινήσαμε. Καλό τελευταίο, πήγα να σας πω και καλό μήνα, νόμιζα ήταν αρχές Μαρτίου. Όλα αυτά τα παθαίνω από την κούραση και επειδή σήμερα μίλαγα και με πολύ Θεσσαλονίκη και είχα μια πρώτη επαφή και με τον κοροναίο που πήγε στη Θεσσαλονίκη, εγώ νομίζω ότι έχω αρρωστήσει από το πολύ διάβασμα για τον κοροναίο, έχω αρχίσει και έχω όλα τα συμπτώματα αυτά. Δηλαδή κάνουμε και αθυποβολή στον εαυτό μας. Τελευταία Τετάρτη του μήνα και πιστή στη στήλη μας νέοι συγγραφείς και ποιητές. Μαζί μας είναι ο αγαπημένος φίλος μας, ο Χρήστος, ο Κορφοξυλιώτης. Κορφοξυλιώτης. Ναι, είναι λίγο το όνομα, είναι λίγο... Έτσι, και για μένα που είμαι δυσλεκτική είναι ότι πρέπει δηλαδή να πάθω γλωσσοδέτη. Τώρα τα μαρτυράω. Καλώς ήρθες λοιπόν Χρήστο μας. Ευχαριστώ. Το δικό μας παιδί, γιατί ο Χρήστος γράφει και στον προφήτη εδώ στην εφημερίδα. Είναι δικό μας παιδί. Είναι, πρώτα απ' όλα όσοι είναι νεοσμυρνιώτες είναι δικά μας παιδιά. Είμαστε οικογένεια εμείς στη Νέα Σμύρνη. Έτσι κι αλλιώς. Έτσι δεν είναι. Ευχαριστώ που σας βλέπετε από κοντά και μου δίνετε και ευκαιρία μέσα από το ραδιόφωνο. Να παρουσιάσουμε τα βιβλία. Αν και είσαι ντροπαλός και έκανα μάνια να σε πείσω, να πω ότι 3-4 μήνες τον κυνηγάω. Και μου λέει, μα όχι, εντάξει. Μα βρε, έλα να παρουσιάσουμε τα βιβλία σου. Εκείνος ντρεπόταν, ε. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Γιατί, να μην μου ντρέπεσαι. Τι ζώδιο είσαι και ντρέπεσαι. Σκορπιός. Σκορπιός και ντρέπονται σκορπιοί. Ναι. Αλλά απελευθερώνονται στα οριζόντια, στα κάθετα απελευθερώνονται στα οριζόντια. Κρύβε λόγια. Να κρύβω λόγια λοιπόν. Έγινε, θα κρύβω λόγια. Και μόνο από τα βιβλία, πρώτα απ' όλα να μιλήσουμε για τον Χρήστο. Μίλησέ μου για σένα, πώς ξεκινήσεις να μπαίνεις σε αυτό το τρυπάκι, είσαι πολύ νέο παιδί. Ναι, εντάξει. Κοντεύουμε τα πρώτα άντα. Τα πρώτα άντα, μίλα μου λίγο πιο δυνατά. Okay. Τα πρώτα άντα είμαστε δηλαδή 30, έχουμε κλείσει 30, γιατί δείχνεις μικρότερος, 31. Εντάξει, έχεις baby face, είναι καλό αυτό. Στα 50, στα 60 θα χαίρεσαι γι' αυτό. Για να το δούμε. Θα χαίρεσαι και θα λες, κοίτα τώρα μικρό δείχνω, καταλαβαίνεις. Πρέπει να φτάσει εκεί δηλαδή να χαίρομαι. Να σου πω κάτι, ξέρω παιδιά, και τώρα εντάξει, γιατί άμα πω, ο γιος μου που θα με μαλώσει, θα μου πει πάλι με δίνεις, επειδή είναι ξανθός, δεν έχει τρίχα. Και έχει και baby face. Του λέει στο γυμναστήριο, ο γυμναστής, μα καλά είσαι τρελός, εμείς κάνουμε αμάν, ξεριζόμαστε εδώ και αυτά και εσύ είσαι ευλογημένος και έχεις αρχαίου Έλληνα θεού κορμί και χτυπιέσαι. Άλλοι κάνουν αμάν και ξυρίζονται. Δηλαδή, άσε του λέει που στα 40, στα 50 θα έχεις πιπίνια 15-18. Καλά και έτσι και εσύ, ναι. Το ίδιο είναι και εσύ. Άντε, ξέρουμε ακόμα καιρό, μέλλον. Βέβαια, εννοείται. Εγώ γεννήθηκα στην Νέα Σμύρνη. Είχα πάει πήγαινα στο 15ο Δημοτικό, τώρα πια δεν υφίσταται. Δεν υπάρχει. Έχει νοποιηθεί, πια δεν υπάρχει. Και μετά πήγα γυμνάσιο και λύκειο, εδώ πέρα δίπλα στην Πανιόνιο, στο πρώτο γυμνάσιο και στο πρώτο λύκειο. Από εκεί περάσαμε όλοι. Εγώ ήμουν στο τέταρτο το απόγευμα, αλλά σε αυτό το γυμνάσιο. Μετά πήγε κάτω. Που τα πρωί απόγευμα τότε, ναι. Ναι, κάτω πήγε όταν ήταν μαθητής ο γιος μου. Πήγε εκεί στο. Πώς λέγονται και τα σχολεία που πάμε και ψηφίζουμε τώρα, στο Παπαστράτο, πώς λέγεται. Εκεί πήγε το 2000 πήγε. Κάπου 2000, ναι. Τότε και πήγε λίγο, εκεί πέρα και πιο μετά. Ναι, ναι, τότε είχε πάει. Ναι. Θυμάμαι και η αδερφή μου ήταν πρωί απόγευμα, αυτό λάβε. Ναι, πρώτα υπήρχε το πρωί απόγευμα, εγώ ήμουν απ' ναι. Μετά γίνανε, από το 2000 και μετά η Νέα Σμύρνη, ο Κουτελάκης το έκανε αυτό. Ναι, ο Κουτελάκης έκανε να υπάρχουν μόνο πρωινά, δηλαδή αυτός ήταν που, ναι. Πάλι καλά. Ναι, ναι. Σαν δήμαρχος δηλαδή αυτός το έκανε τότε, ήταν επί δημαρχία του. Εντάξει, ήταν το 99 ήταν ο σεισμός, θυμάμαι, με το δικό μου το δημοτικό. Είχε κάποιες βλάβες στις υποδομές, οπότε αλλάξαμε, είχα πάει στο δεύτερο και αναγκαστήκαμε εκεί πέρα να γίνει πρωί απόγευμα για λίγο. Περάσαμε κι εγώ αυτή τη φάση. Τώρα είναι αλλιώς, ομορφαίνει, αλλάζει. Πάντα. Έχει αλλάξει πολύ από τότε. Βγήκαμε και σαν την πιο όμορφη πόλη, πλατεία, μέσα στις 10 καλύτερες... Άλλοι λένε ότι το πλήρωσε ο Δήμος αυτό για να διαφημιστεί. Άλλοι πάλι το παραδέχονται. Εγώ κοίταξα, εγώ σαν ντόπια το παραδέχομαι ότι είμαστε μια καλή πόλη.
και χρόνο. Και πριν μια πενταετία ξανά είχε βγει. Πάλι, ναι. Είχε βγει πάλι Νέα Σμύρνη, αλλά σαν Δήμος Αθηνών. Ότι είμαστε κοντά στο κέντρο, είμαστε κοντά στον Πειραιά. Ναι, έχουμε, έχουμε τη θάλασσα κοντά μας. Έχουμε... Βέβαια, να πούμε ότι και το Περιστέρι όμως έχει αρχίσει και γίνεται καλό. Ο Κορυδαλός έχουν αρχίσει και γίνονται πολύ καλές περιοχές. Έχουν κάνει πολύ ωραία. Δηλαδή, εγώ έχω αρχίσει και πηγαίνω σε αυτές τις περιοχές πάρα πολύ συχνά για καφέ, για ταβερνάκια. Για... Ο Δήμαρχος του Εγαλέου πάλι έχει κάνει ωραίες δουλειές, πεζόδρομους. Αλλά προς το κέντρο κάνει ό,τι κάνει. Το Περιστέρι είναι πιο, μια δεκαετία είναι πιο δυνατό. Ναι, πιο καλό, πιο καλό. Δηλαδή έχουν αρχίσει όντως. Ά, καλό αυτό. Οι Δήμοι να αναπλάθονται. Και να συνεργάζονται. Ναι, αυτό το γνωρίζουμε. Εμείς δηλαδή τώρα έχουμε κάποιο... Ο Άλυμος, ο Άγιος Δημήτρης, η Καλυθέα, το Παλιό Φάληρο. Είμαστε έτσι όπως είμαστε. Η Νέα Σμύρνη συνορεύει με όλους αυτούς τους Δήμους και θα πρέπει με αυτούς τους γείτονες όντως να κάνουμε ωραίες πολιτιστικές συνεργασίες. Ναι, πράγμα που δεν βλέπω να ανοίγει τα φτερά του τώρα να το κάνει αυτό. Δεν ξέρω. Νομίζω όμως ότι είναι μια καλή ιδέα. Ναι, όχι. Γιατί και η Νέα Σμύρνη και το Παλιό Φάληρο, η Καλυθέα είναι. Είμαστε πολύ μας γείτονες είμαστε. Πρέπει να συνεργαζόμαστε στα πολιτιστικά. Αυτό πρέπει. Ξέρεις γιατί το λέω, γιατί η Ένωση Κριτών, ας πούμε, θέλουμε να κάνουμε μια γιορτή κρασιού. Για να γίνει μια γιορτή κρασιού, θες ένα γήπεδο, κάτι. Μπορείς να συνεργαστείς. Υπάρχει ο Σύλλογος της Καλυθέας Νέας Μύρνης Κρήτης, υπάρχει της Καλυθέας. Πρώτα υπήρχε Νέα Σμύρνη, Παλιό Φάληρο, Άγιος Δημήτριος, ένα σύλλογος. Τώρα ο κάθε Δήμος έχει φτιάξει το δικό του σύλλογο, αποσπαστήκανε. Ναι. Θα μπορούσαμε, ξέρω εγώ, ο Δήμαρχός μας με τον Δήμαρχο της, του Παλιού Φαλήρου ή της Καλυθέας ή του Μοσχάτου να κάνουν, ή του Αλίμου, ναι, να κάνουν συνεργασίες που έχουν, από εκεί πέρα υπάρχουν μεγάλα οικόπεδα και τέτοια και να κάνουμε δύο σύλλογοι μαζί συνεργασία γιορτή κρασιού. Καλά, ναι. Καταλάβες, μπορούσε να γίνει. Ναι, μπορούν και μόνοι τους οι φόροι. Γιατί αν περιμένουμε κάτι. Μην το λες, γιατί σου λένε είναι ο Δήμος. Ναι. Δεν γίνεται. Εμείς σαν σύλλογοι έχουμε έρθει σαν επαφή. Μετά όμως είναι οι Δήμοι. Πώς θα παρέχει, άμα δεν. Δηλαδή, λέει τώρα ο Σύλλογος Παλιού Φαλήρου, ναι, να το κάνουμε. Πρέπει να πιάσει το Δήμαρχο, να του δώσει χώρο. Να. Κατάλαβες. Ναι, ναι. Πώς θα γίνει. Και αγαπάς λοιπόν τη Νέα Σμύρνη γιατί είσαι από εδώ. Ναι, μεγάλωσα. Δεν την αποχωρίζομαι. Και σπούδασες. Σπούδασα τεχνικό ληχτείον στο ΙΕΚΑΚΜΗ. Απλά δεν το ακολούθησα, δεν το αγάπησα σαν επάγγελμα. Το έκανες απλά για να λες στους γονείς ότι κάτι σπούδασες, ε. Ναι, όπως περισσότεροι. Έτσι. Αγαπάς τη λογοτεχνία, τη γραφή. Ναι. Αυτή την περίοδο ετοιμάζω και καινούργια project, αλλά είμαστε ακόμα σε πρώτη γραφή, δεν είμαστε ακόμα στην τελευταία, όπως ήδη έχω στα χέρια σας κιόλας, έχω και τα δύο βιβλία μου. Έχεις αυτά που είναι ολοκληρωμένα δύο παιδιά σου και είναι και κάποια άλλα που είναι στα σκαριά, που βέβαια και αυτά θα είναι καλές δουλειές από ό,τι καταλαβαίνω. Θα το προσπαθήσω να είναι καλύτερη. Τη πρώτη σου δουλειά είναι στα ίχνη του ήλιου ή τα χάρτη. Στα ίχνη του ήλιου είναι η πρώτη σου δουλειά. Θέλω να δείξω το εξώφυλλο γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν ξέρω πόσο δείχνει, αλλά νομίζω δείχνει. Ναι, το δείχνει. Ναι. Α, είδες από εδώ δείχνει φως και είναι το φως, ναι, του δουλειού. Ναι. Νομίζω ότι αντανακλάει. Λοιπόν, και να διαβάσουμε ένα απόσπασμα. Ναι. Να πούμε ότι είναι σε εκδόσεις νουβέλα. Ναι, είναι νουβέλα, σε εκδόσεις μικρός ελκυστής. Ο συγκεκριμένος εκδοτικός είναι στη Θεσσαλονίκη. Mm-hmm. Έχεις κάποια σχέση με Θεσσαλονίκη? Έχω πολλές σχέσεις από την πλευρά της μητέρας μου, οπότε ήταν και ένα μεγάλο βήμα για μένα να με φέρει πιο κοντά σε εκείνα τα μέρη να με ενώσει. Και ευχαριστώ και τον εκδοτικό που μου έδωσε την βοήθεια και το πρώτο βήμα να το κάνω. Και το δεύτερο ουσιαστικά ήρθε μέσω του πρώτου. Σε έκρη του είχα αποστείλει σε έναν λογοτεχνικό διαγωνισμό. Αυτό πήγα να πω τώρα, ότι το βιβλίο «Στα ίχνη του ήλιου» του Χρήστου Κορφοξυλιώτη
Έλαβε, λέει, το πρώτο βραβείο στην κατηγορία νοβέλα του διαγωνισμού βραβείου λογοτεχνίας του φανταστικού. Λάρι Νίβερ. Μπράβο, μπράβο παιδί. Δηλαδή και η πρώτη σου δουλειά και βραβεύτηκες. Πόσο δύναμη πήρες από αυτό? Πάρα πολύ, γιατί δεν πίστευα στον εαυτό μου, όπως όλοι πιστεύω, όταν προσπαθούμε κάτι να κάνουμε πρώτη φορά. Δεν έχουμε την πλήρη αυτοπεποίθηση και ένα ok μας δίνει ακόμα περισσότερη αυτοπεποίθηση. Έτσι, δύναμη. Εντάξει, το πρωτόλιό μου το είχα γράψει σαν σενάριο για μικρού μήκους. Αλλά δεν βοηθά. Για διακοπή, για ταινία μικρού μήκους. Ναι. Απλώς είναι μεγάλο το budget, οπότε... Όταν λες είναι μεγάλο, τι εννοείς? Το budget. Είναι το πάρα πολλά τεχνικά μέσα. Δεν θα μπορούσε να γίνει και σαν θεατρικό? Ναι, το είχα διαμορφώσει, το είχα αποστείλει, αλλά δεν έτυχε. Καλά είναι να βρεις και την ομάδα. Πολλά είναι να βρεις. Είναι να βρεις και την ομάδα. Εγώ έχω τον κύριο Γεωργακόπουλο, το συγγραφέα, που ο καημένος προσπαθεί να βρει ηθοποιούς αυτός πάλι. Δηλαδή δεν μπορούμε να βρούμε ηθοποιούς. Να το ξαναπώ για τη θεατρική ομάδα του Παλιού Φαλήρου, ότι ψάχνουμε ηθοποιούς, σκηνοθέτες, ηχολήπτες, άντρες ηθοποιούς. Γυναίκες έχουμε, άντρες θέλουμε. Είναι δύσκολο αυτή την περίοδο. Να διαβάσω ένα απόσπασμα από εδώ. Έτσι στην τύχη, ένα κεφάλαιο. Πιστεύω είναι το πιο καλύτερο. Η τύχη ευνοεί στον μύρο. Χτυπάει το κινητό της. Σιωπούν όλοι τους. Το σηκώνει και το βγάζει σε ανοιχτή ακρόαση. Και το βάζει σε ανοιχτή ακρόαση. Παιδιά, λίγο συγχώρεση. Πρέπει να πάρω γυαλιά. Δεν θέλω να το παραδεχτώ. Τον ακούν που είναι σε σύγχυση και του μιλάει με ανήσυχη φωνή ενώ πετάγεται όρθια. Απολωνία είναι το όνομα ότι μιλάει εκείνη, ε, με μαύρα. Είσαι καλά? Πού είσαι? Ανησυχώ. Μίλα, πες κάτι, για όνομα του Θεού. Ο, απαντά με μια ειρωνία στη φωνή, ενώ ένας κόμπος ανεβαίνει στο λαιμό του. Καλά είμαι. Μη μου αγχώνεσαι. Στο πάρκο Τρίτσι είμαι. Απλά είχα μια συνάντηση με τη μάγδα. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι, αλλά θέλω μια ειλικρινή απάντηση. Είσαι η μόνη που εμπιστεύομαι. Έχουν σιωπήσει όλοι τους. Δεν τον έχουν ακούσει ποτέ, δεν τους έχουν ακούσει ποτέ έτσι. Όλοι εκτός από αυτή, η οποία έχει καταλάβει που το πάει. Η Απολωνία βάζει το χέρι της για να πνίξει την αγχωμένη της ανάσα. Σε ακούω. Ηρέμησε βρε. Καλά είμαι. Απλά από το πρωί ψάχνω τη μισή Αθήνα να βρω τον ήλιο. Αυτοί που ρώτησα, με έστειλαν ο καθένας σε διαφορετικό σημείο. Αν το κάνανε θελημένα ή μη, δεν το γνωρίζω. Αν δεν ξέρεις, δεν πειράζει. Απλά πες το μου. Δεν θα το αντέξω να μου πεις ψέματα κι εσύ σαν τους άλλους. Πάει να του τα ομολογήσει όλα, αλλά ο Θάνος της κλείνει το ακουστικό με το χέρι του και της κάνει νόημα να μην το κάνει. Ο Γιάννης την πιάνει φιλικά από τον ώμο και εκείνη γυρίζει και τον κοιτάζει με ένα θολωμένο βλέμμα μίσους, έκπληξης, αγωνίας και αγανάκτησης. Την παίρνει αγκαλιά για να την ηρεμήσει και αυτή τον χτυπάει στην πλάτη με τις γροθιές της. Σιγά σιγά ηρεμεί και οι γροθιές της σταματάνε να έχουν ισχύ. Σταματάει και παίρνει μια σφιχτή αγκαλιά και τελικά ξεσπά σε κλάματα. Γιάννης, πρέπει να το κάνουμε. Είμαστε στην τελική φάση. Το ξέρω ότι είναι βάναυσο. Πονάει αυτό που κάνουμε, αλλά δεν θα σταματήσει ποτέ αν δεν του κόψουμε τα φτερά. Ο Γιάννης της μιλάει ψιθυριστά, χαϊδεύοντάς τη. Εκείνη τον σπρώχνει, σκουπίζει τα μάτια της με τα μανίκια της. Βουτάει το κινητό από το Θάνο. Απολωνία. Συγγνώμη που περίμενες τόση ώρα, απλά σκεφτόμουν πού μπορεί να είναι. Δεν θέλω να σε πάρω στο λαιμό μου. Νομίζω, και στο τονίζω, νομίζω ότι μπορεί να είναι στα βασιλικά ανάκτορα. Στην Τατοίου. Δεν πειράζει. Μου το είπες τουλάχιστον και το εκτιμώ. Θα μιλήσουμε μετά. Χάρηκα που άκουσα τη φωνή σου. Ο κλείνει το κινητό του, βάζει μπροστά τα μάξι του και φεύγει. Ο Θάνος καταλαβαίνει πως η φίλη του στεναχωρήθηκε. Βάλθηκε αμέσως να την καθησυχάσει. Την κοιτάζει επίμονα για να μην της αφήσει περιθώριο για άλλες σκέψεις. Θάνος. Συγγνώμη, Απολώνια, για αυτό που σε έβαλα να κάνεις, αλλά σκέψω ότι μετά από αυτό που κάναμε εμείς και η οικογένειά του, θα αλλάξει επιτέλους. Θα απαλλαγούμε από την ανοριμότητά του. Τον αγαπάμε, δεν του κάνουμε για το κακό του, αλλά για το καλό του. Τι του κάνανε?
Έπρεπε να το είχαμε κάνει νωρίτερα. Αλλά ποτέ δεν είναι αργά. Μένα όταν έχω ξυπνήσει περιέργεια, το διαβάσω όλο για να δω τι έχει γίνει. Όταν τελειώνει αυτή η τρελή περιπλάνηση, πρώτος εγώ θα του πω ότι ήταν δική μου ιδέα. Σύμφωνοι. Α, τι τον έχουν για να τον οριμάσουν και τον γυρνάνε γύρω-γύρω όλοι στη Μέση Μανώλη. Όχι ακριβώς. Αυτό το κάνει στον εαυτό του, όπως κάνουν όλοι. Για βάλε μας λίγο στο κλίμα. Ουσιαστικά ο πρωταγωνιστής δεν έχει όνομα, έχει ένα αρχικό όνειρο. Αυτό ήταν μια ιδέα που το είχα πάρει από τον πύργο του Κάφκα. Που τον έχει... Α, ο Ω είναι ο πρωταγωνιστής. Όπως το πήρα από τον Κάφκα σαν ιδέα αυτό. Και ψάχνει τον ήλιο που ψάχνω κι εγώ, ή τον ήλιο είναι, είναι ένα απρόσωπο. Του είπαν ότι είναι μια περιοχή στην Αθήνα που λέγεται Ήλιος. Mm-hmm. Και αυτός ψάχνει στην αρχή σε χάρτες, στο ίντερνετ, όπου μπορεί να βρει. Απλώς δεν μπορεί και δεν υπάρχει κάπου ουσιαστικά, γιατί είναι από αυτό που πάει από στόμα σε στόμα που λέμε. Ρωτάει τους γονείς, ρωτάει τους φίλους του, ρωτάει ένα αστυνομικό, ρωτάει ένα παπά, ένα μήπως παιδί. Ο ήλιος όμως είναι και μία παρομοίωση της ευτυχίας, κάπως έτσι, γιατί έτσι μου πάει, ε? Είναι από όλα, δεν είναι... Ή της α... ναι, για... ωραίο είναι, μ' αρέσει, είναι πολύ μεταφορικό. Έχει πάρα πολλά δανεισμένα στοιχεία, γιατί δεν υπάρχει παρθενογέννηση, όπως λέμε στην τέχνη. Πήρα από την Οδύσσια, πήρα από τον μικρό πρίγκιπα, δανείστηκα στοιχεία από τον Κάφκα, δανείστηκα την απλή γραφή του σεναρίου και από μια ταινία που τότε την είχα δει, ήταν μια ασιατική ταινία του Κουροσάβα, το Ράσομο, που μιλάει για μια υπόθεση δικαστηρίου και μοιχείας και βάζει όλους τους φορείς, βάζει οικογένεια, γυναίκα, φίλους, κράτος, medium, θρησκεία, να λένε όλοι ψέματα. Και το ίδιο εφαρμόζω και εγώ, ότι ο κάθε ένας, ο παπάς είναι η θρησκεία μας. Ο αστυνομικός είναι ένας κρατικός φορέας, το medium που όλοι πηγαίνουν κατά κακός, να μας πούνε τα μελούμενα, να μας πούνε το φλιτζάνι, να μας πούνε τα χαρτιά, γιατί το προτιμάμε από ότι να πάμε σε έναν ειδικό ψυχολόγο. Και όλοι αυτοί λένε ψέματα, ο καθένας για δικούς του σκοπούς και λόγους. Στο τέλος υπάρχει ένας ήρωας που είναι ένας ζητιάνος και του δίνει τη λύση. Που είναι ο τελευταίος ροχός αμάξης, πιστεύω, σε μια κοινωνία. Και αυτός καθοδηγεί να πάει να βρει που είναι ακριβώς ο ήλιος. Δεν θέλω να πω... Δεν θα το πεις για να το πάρουμε το βιβλίο, για να τι... Εμένα ήδη μου έκανε κλικ. Να δω τι είναι αυτό. Και είναι και ευκολοδιάβαστο. Είναι πολύ μικρό. Ναι. Είναι, εννοώ ότι το διαβάζεις εύκολα. Είναι και στη γραφή του εύκολα. Είναι κουραστικό. Είναι 80 σελίδες. Φυσικά το είχα πιο πολύ για εφηβική λογοτεχνία. Δηλαδή πιστεύω ότι πια και οι νέοι και εμείς όλοι, αλλά και οι έφηβοι που ζουν σε μια δύσκολη οικονομική κατάσταση και κρίση, έχουν χάσει πια, πιστεύω, τα όνειρά τους, με όλα αυτά που βλέπουν. Άκουσε να σου πω κάτι. Εγώ τότε και με το γιο μου που είναι 26 χρονών, το 25. Από πολύ μικρή ηλικία από το γυμνάσιο λέει, και μου λέει, και τι να σπουδάσω, αφού είναι όλα μάταια. Για να πετύχεις στην Ελλάδα δεν γίνεται, θα πρέπει να πω εξωτερικό. Δηλαδή τα παιδιά από το γυμνάσιο έχουν αρχίσει και έχουν κατάθλιψη. Βλέπεις παιδιά, αυτοκτόνησε ο τάδε, έπαθε ανορεξία, δηλαδή κρεμάστηκε ο τάδε. Αυτό το χρόνο πόσα παιδιά ακούσαμε που κρεμαστήκανε. Πολλά παιδιά, και ειδικά Ξάνθης, Σέρες, γιατί από εκεί. Και φοιτητές. Φέτος άκουσα τρία περιστατικά τέτοια, που κρεμαστήκαν τα παιδιά από μόνα τους. Αφού λέω μήπως είναι κάποιο παιχνίδι που τα οδηγεί και το κάνουν αυτό. Το ότι δεν διαβάζουμε βιβλία, δεν έχουμε εικόνες. Και όταν δεν έχεις εικόνες, δεν έχεις και φαντασία να κάνεις μόνο σου να φανταστείς. Δηλαδή εγώ τώρα είμαι στεναχωρημένη. Και κλείνω τα μάτια μου και επειδή έχω εμπειρία από λιβάδι, μπορώ να βάλω ένα λιβάδι στο μυαλό μου. Πώς να σου το πω, ή όταν διαβάζεις ένα βιβλίο και σου περιγράφει, ξέρω εγώ, τα πράσινα λουλούδια. Σε ταξιδεύει, αρχίζεις και κάνεις εικόνες. Και εκπαιδεύεται το μυαλό στο να κάνει φανταστικές εικόνες. Τώρα λοιπόν, αν το πάμε με τη θετική σκέψη που λένε ή που μαγνητίζουμε αυτό που σκεφτόμαστε, ένα παιδί που οι εικόνες του είναι μόνο πολέμοι με αυτά τα παιχνίδια ή που είναι μόνο αυτά τα κουτάκια. Ναι, που είναι τα κουτάκια που παίζουν, τα μπαλάκια που παίζουν, κάτι παιχνίδια που έχουν στο κινητό.
Πες μου, τι εικόνες κάνει το μυαλό τους. Μπορούν να δημιουργήσουν εικόνες. Καλώς κάποια τεχνολογία παρουσιάζει μια εικόνα, αλλά δεν είναι εικόνα που τηλεοπτική την έχει τραβήξει κάποιος άλλος για σένα. Εσύ δεν θα πας ποτέ να την δεις. Μπράβο. Και εκτός από αυτό, ναι, μεν έχει βοηθήσει, δηλαδή ο Ιντερνόκοσμος έχει βοηθήσει, ξέρω εγώ, στους λογοτέχνες, ας πούμε, έχει βοηθήσει. Ναι, εμένα με βοήθησε. Ναι. Να βρω τον εκδοτικό μου. Και αυτό, και έχουν φτιαχτεί πάρα πολλές ομάδες λογοτεχνικές, γίνονται διαγωνισμοί. Δηλαδή τα τελευταία 5 χρόνια, εγώ θυμάμαι όταν ξεκίνησα το 2014 εδώ εκπομπή, ήταν πολύ αδικημένη η λογοτεχνική επίση, δεν την έβλεπες πουθενά. Μέσω Facebook φτιάχτηκαν ομάδες, κάνανε, δηλαδή αναπτύχθηκε πάρα πολύ. Έχει βοηθήσει σε αυτό. Αλλά είναι αυτό που λένε, το μαχαίρι το παίρνεις και κόβεις το ψωμί, κόβεις το κρέας, αλλά μπορείς να κάνεις και κακό. Είναι δηλαδή καλή και κακή χρήση του. Έχω παρατηρήσει, εγώ παίζω καμιά φορά τώρα το βράδυ πασέντζα και έχω παρατηρήσει ότι όταν κλείνω τα μάτια μου, δεν μπορώ να, δηλαδή, εγώ κλείνω τα μάτια μου και σκέφτομαι ότι πετάω πάνω από τη θάλασσα για να κοιμηθώ. Όταν παίζω πασέντζα και κλείνω τα μάτια μου, βλέπω μόνο το μαύρο άσπρο που, δηλαδή πραγματικά. Και λέω, κοίταξε να δεις πώς το μυαλό κάνει κουτάκια τώρα και τα... Άρα τα παιδιά αυτά έχουν, γι' αυτό τα βλέπεις τα παιδιά και είναι... Είναι μπερδεμένα πιστεύω. Το ίντερνετ σου δίνει πάρα πολλές πληροφορίες που δεν μπορεί να τις επεξεργαστεί ένας ανθρώπινος νους. Είναι πάρα πολύ πληροφόρηση, όγκος της και δεν τα βοηθάει. Δηλαδή πειραματίζονται πάρα πολύ με πολλά πράγματα που εμείς δεν τα γνωρίζαμε. Αυτό που βγαίνουν τόσο πολύ εύκολα, ελαφριά, πάρα, δηλαδή άκουγα την κόρη της Λάσκαρης που βγήκε, τη Μάρθα την Κουτουμάνου, την κόρη του, όχι τη Μάρθα, την κόρη του Λικουρέζου, πώς τη λένε, αυτή τώρα, λέει, δεν έβγαινα λέει από το σπίτι μου αν δεν πίνα κόκα. Και βγαίνει και το λέει έτσι, ξέρεις, ελαφριά και αυτά και αρχίζει και ξεστορεί εκεί τι έπινε, τι δεν έπινε, τι δεν έκανε και λέει τα τελευταία 17 χρόνια, λέει, με καθαρή. Το λέει τόσο φυσικά που σου λέει, ένα παιδί, εντάξει μωρά, και εγώ να πιω. Δηλαδή εγώ έτσι όπως την άκουσα, δεν μου φάνηκε κακό το να πάω να πιω κόκα κι εγώ στα νιάτα μου, με κατάλαβες. Ναι, ναι, εντάξει. Το είχαν κάνει και άλλοι πριν από για αυτήν και στην Αμερική και εδώ και ο Σιδηρόπουλος είχε βγει. Ναι, περίμενε. Αλλιώς να πεις, παιδιά, πίνω και έχω φτάσει εκεί και έχω καταστραφεί και έχω κάνει και προσπάθησα και έκανα αγώνα και έχω απώλειες, έχω ψυχικές απώλειες, έχω νοητικές απώλειες και προσπαθώ να... Δηλαδή η Βιτάλη βγήκε και είπε, έπεσα σε αυτό, έχασα τον εαυτό μου, έχασα την καριέρα μου. Δηλαδή έδωσε να καταλάβει το πόσο κακό σου κάνει αυτό και πώς έμπλεξα, σου λέει, εγώ που τα είχα όλα, που ήμουν στο απόγειο της επιτυχίας το αυτό και πιάστηκα από αυτό και ούτε το κατάλαβα πώς με έριξε στα τάρταρα, πώς με έκανε και δηλαδή έδωσε, ναι μεν το ξεπέρασε, αλλά μας έδωσε να καταλάβουμε πόσο πολύ κακό της είχε κάνει. Τι επιπτώσεις είχε. Ναι, ενώ αν το περνάμε... Ελαφρά. Ναι, θα σου πει και ένας νεαρός ή νεαρή, ας δοκιμάζω κι εγώ, να κι αυτή δοκίμασε και ζει. Ναι, εντάξει, πιστεύω πια με τα παιδιά ήδη, γιατί τώρα τις προάλλες ειδήσεις κάτι σε πολλές άλλες ειδήσεις, υπήρχε πάλι αυτό το θέμα των ναρκωτικών στα σχολεία, ειδικά στο κέντρο των Αθηνών και δεν έχει πάψει αυτό το πρόβλημα. Που γίνονται διακινήσεις και χρήσεις πίσω από σχολεία στο κέντρο των Αθηνών. Οπότε αυτό υπήρχε από ανέκαθεν. Αν το πάρτε από το 80, 50 μέχρι και τώρα, δεν έχει αλλάξει τίποτα. Άρα. Κάτι δεν γίνεται σωστά στην γενικά δηλαδή σε αυτό το θέμα. Απ' έξω από τον δρόμο γίνεται. Ναι, κάτι όμως δεν κάνουμε εμείς σωστά. Δηλαδή κάτι δεν κάνουν και οι γονείς σωστά, κάτι δεν κάνει και το κράτος σωστά. Φέρει ευθύνη σε αυτό. Ναι, και οι γονείς και όλοι, αλλά φοβούνται να βγουν. Δεν μπορεί να πάρει το νόμο στα χέρια του. Μυρί, παιδί μου, μήπως ξεστηνοπούν, μήπως και αυτό με το ίντερνετ, τα πολλά τραγούδια αυτά. Ακούω τώρα κάτι τραγούδια που έχουν βγει καινούργια και λέει και έκανα το τσιγαράκι μου.
Μήπως όλο αυτό το έχουμε αφήσει εν τέλει στο πολύ χύμα και κοιμίζουμε τα μυαλά. Γιατί ένας τρόπος για να σε κοιμήσω και να μην έχεις γνώμη και να είσαι στρατιωτάκι, εγώ πιστεύω ότι αυτά τα παιχνίδια που έχουν βγει είναι το καινούριο ναρκωτικό της νεολαίας. Που βλέπεις κοριτσάκια που είναι καλές μαθήτριες, που ξέρω εγώ, και κολλάνε με αυτό και χάνουν στο γυμνάσιο χρονιές. Βλέπεις ένα παιδί, ξέρω εγώ, που είναι μέχρι την έκτη δημοτικού πηγονή, το φυλάξανε να μην έχει αυτά. Και στο γυμνάσιο, λύκειο. Είναι και η εφηβεία μετά, δεν μπορεί. Κανείς γονιός πιστεύω. Ούτε και μισή εφηβεία ήμασταν εύκολοι. Ήσουν και εσύ κακό παιδί στην εφηβεία. Αυτό δεν ήταν. Αλλά και παλιότερα είχαμε τηλεόραση που ήμασταν όλοι εκεί. Τώρα υπάρχει άλλη οθόνη. Πάντα θα υπάρχει μια οθόνη να μας σειρά, εγώ πιστεύω. Γιατί βοηθάει όμως. Και μέσα από τηλεόραση προβάλλει βιβλία, θέατρα. Καλά και τα κακά. Απλώς δεν υπάρχει το πάνω μέτρο να έρθει, που λέγαμε. Αυτό. Δεν υπάρχει το. Καλά το πες, καλά το θέσες. Το πάνω μέτρο να έρθει. Να υπήρχε μέτρο. Όμως. Εγώ δεν το έχω δει. Κοίταξε, η ιστορία το δείχνει. Η ιστορία δείχνει ότι είμαστε. Καλά, ότι είμαστε φοβερά ισχυρογνώμοι είμαστε. Ότι είμαστε ξεροκέφαλοι είμαστε σαν Έλληνες. Άμα κάτσεις να δεις δηλαδή την ελληνική. Έχουμε κάνει φοβερές. Εγωιστικές. Αλλά δεν είμαστε μόνο εμείς όπως είναι. Όλη η ιστορία το έχει δει. Πόλεμοι, ναρκωτικά, παρεμπόριο, λευκής αρακός, όλα, όλα. Δηλαδή δεν έχει κάτι αρνησιότητα μέχρι τώρα. Ό,τι υπήρχε, δεν άλλαξε. Μήπως αυτό είναι το ψωμί μας, μήπως αυτός είναι ο άνθρωπος, μήπως... Κοίταξε να δεις, ένα ζώο, ας πούμε, ένας τίγρης που είναι εδώ στη ζούγκλα. Θα τρέξει, θα φάει ένα άλλο αυτό, θα αγωνιστεί, θα βρει την τυγρή, να ξέρω εγώ, θα κάνει και τυγράκια. Μετά αυτοί χωρίζουν ή είναι μαζί, είναι πιστοί αυτοί. Αυτό... Γιατί τα ζώα μου φαίνεται είναι πολύ δαμικά, ε. Όχι, έχουν πει έτσι. Κάποια είναι που δεν είναι. Οι ελέφαντες, ας πούμε, δεν είναι. Και είναι και καλές μάνες, λέει, οι ελεφαντίνες, δεν αφήνουν τα μωρά τους. Δεν ξέρω κάποια μάνα που να μην είναι, τουλάχιστον. Ω, ναι, εντάξει, τα συνήθως όλα τα φιλικά. Όχι, οι χελώνες τα κάνουν και τα παρατάνε και φεύγουνε. Έτσι είναι η δικιά τους φίλη. Η χελώνα τα αφήνει το μωρό της και φεύγει. Δεν γυρνάει. Η καρέτα-καρέτα το κάνει αυτό. Καλά έχει χελώνα. Ναι. Δεν ξέρω για τα άλλα τα χελωνάκια. Το θέμα είναι ότι δεν ξέρω αν θα αλλάξει κάτι. Και απλώς το κακό είναι ότι δεν το είναι η γενιά μάλλον. Μήπως γι' αυτό μπήκαν οι θρησκείες όμως. Είναι ωραία συζήτηση που κάνουμε έναν άνθρωπο. Δεν παρουσιάζουμε. Μήπως η θρησκεία ήταν ένας τρόπος για να μας ανεβάσει νοητικά. Γιατί ο προϊστορικός άνθρωπος έτρωγε σε σένα για να ζήσω εγώ. Ήμασταν πιο μηδενιστές. Μήπως η θρησκεία μας έκανε λίγο πιο πνευματικά ανεβασμένους, μας ανέβασε λίγο ψυχικά, να μας βάλει λίγο το φιλότιμο. Φιλότιμο υπήρχε, όπως και η ελληνική φιλοξενία. Όχι, γιατί έφτιαξε το Μεσαίωνα, έκανε σταυροφορίες, σιχροχάρτια, ιεράκησε τάση, μας πήγε πίσω. Το φιλότιμο υπήρχε πάντως στον άνθρωπο. Περίμενε. Εγώ τώρα σου πηγαίνω με Αβραάμ και τότε, ναι, εκείνη την εποχή πάμε. Εκεί και σκοτωνόσαν και τώρα, άμα πάμε από τους Ρωμαίους και μετά από εμάς. Περίμενε, άμα πάρεις τώρα, σκοτώθηκαν τα αδέρφια. Υπήρχαν οι πολέμοι, η μάνα σκότωσε τα παιδιά για έναν άντρα από τη Μύδια. Δηλαδή, άμα πιάσουμε και δεις και από το αρχαίο θέατρο, ξέρω εγώ, δεν υπήρχε και πολύ. Ήμασταν πολύ διαστροφικοί, παρτουζιάριδες με συγχωρείς. Οι μαθητές του Σοκράτη, λέει, του καθόντουσαν. Έχει τα χαμόλα. Γιατί παλιά διαθήκη τι έχει. Δεν έχει. Ναι, αυτό σου λέω. Από Αβραάμ και τέτοια είχαν. Η Σαλόμη, τι ήταν η Σαλόμη. Όλοι αυτοί τι ήταν. Ο Ηρώδης τι ήταν. Είχε τη γυναίκα του, την κόρη της. Αυτός κι αν έκανε. Όλοι αυτοί κάνανε. Με αυτό λέω τώρα, μήπως όταν κατέβηκε ο Χριστός και μετά ήταν αυτό για να αξιώσει τη γυναίκα. Για να πει αγάπη και όχι πόλεμο, για να πει αυτές τις ιδέες που στην ουσία λίγο καταλαγιάσανε το πολύ βάρβαρο. Άλλο αν δεν το τηρήσαμε για την υφήση μας τέτοια. Κοίτα, ήταν ένας αναρχικός ο καιρό, γι' αυτό σταυρώθηκε, δικάστηκε και έγινε ένα σύμβολο. Και αν θυμόμαστε καλά και οι χριστιανοί
υπήρχαν οι διώξεις, υπήρχαν πάλι οι αρένες, τα λιοντάρια. Μα οι χριστιανοί μετά και αυτοί είναι άνθρωποι που ήδη σταύρωσαν αυτόν το που τους μίλησε για αγάπη. Οι Εβραίοι το κάνουν. Ναι. Ιστορικά. Οι πρώτοι χριστιανοί ήταν οι σκλάβοι. Μπράβο. Που είπε για ισότητα, που είπε για αγάπη. Μπράβο, αυτοί ήταν. Ναι. Σπέταγαν στις αρένες, στη Ρωμαία για να... Ναι. Αλλά ουσιαστικά ήταν κάποια αναρχικά λόγια, γιατί σου λέει ότι είμαστε όλοι ίσοι. Όταν ένας σκλάβος το ακούει αυτό, δεν θα υπάρχει και ένα πολιτικό και κοινωνικό ζήτημα μετέπειτα σε αυτήν την αγάπη. Αυτός έλεγε ότι είμαστε ίσοι κάτω από τα μάτια του Θεού, κάτω από τα μάτια του Πατέρα του. Εμείς που είχαμε μικρό μυαλό, το είδαμε ότι είναι ο νέος αρχηγός, ο νέος σωτήρας, πολιτικά δηλαδή. Ναι. Γι' αυτό τον... τον δεχτήκανε με τα βαΐων και αυτά. Νομίζω ότι ήταν ένας βασιλιάς, πώς να το πω, ένας πολιτικός καλός, ωραία. Δεν ήταν. Εκείνος μίλαγε πιο πνευματικά όμως. Μίλαγε για άλλα πράγματα. Όλοι γίνονται, πιστεύω. Να σου πω κάτι, αν όμως ήμασταν όλοι τόσο ευκολόπιστοι, δεν θα ήταν ωραίος κόσμος αυτός, αυτός που δίδαξε ο Χριστός, αν όντως τον κάναμε πραγματικότητα, θα ήταν ένας παράδεισος στη γη. Ισχύει, απλώς δεν μπορούμε σε κανόνες και σε κουτάκια, όπως είπες πριν. Δεν θέλουμε να μπούμε. Δεν το θέλει η φύση μας. Από να τσαργενιόμαστε με αυτό που λέγεται εγωισμός. Όλοι μας. Και πάει. Όχι, το κακό στον άνθρωπο είναι ο εγωισμός. Αυτός είναι ο διάβολος. Ο διάβολος δεν είναι τα τερατάκια και η ουρίτσα και τα κόκκινα ματάκια. Ο εγωισμός είναι. Γιατί εγώ θα έρθω να σε σκοτώσω εσένα γιατί μου πλήγωσες τον εγωισμό. Ή μου πήρε, ή πω, δεν βλέπουμε ότι για τα κτηματικά έβγαλε άλλο την καραμπίνα από εγωισμό. Από εγωισμό άλλο σκότωσε τη γυναίκα του γιατί τον είπε άναντρο ή τον κεράτωσε ή δεν ξέρω εγώ τι. Όλα τα κακά γίνονται από εγωισμό. Καθαρά. Το μεγαλύτερο, αυτό είναι το κακό. Αυτός είναι ο διάβολος, ο εγωισμός. Ο εγωισμός, εγώ να γίνω. Άλλο υπερηφάνεια. Άλλο εγωισμός. Άλλο είμαι αξιοπρεπής, υπερήφανος άνθρωπος και δεν θα πω ότι πεινάω γιατί δεν θέλω να πέσω στα μάτια σου. Και άλλο είμαι εγωιστής και θέλω να είμαι πάνω από σένα, θέλω εγώ να έχω πάντα δίκιο, είμαι ξερόλας, ακούω μόνο εμένα, δεν ακούω τους άλλους, ακούω μόνο το εγώ μου. Αυτό είναι το χειρότερο στην ανθρωπότητα και δυστυχώς το έχουμε. Αυτό. Δεν αποβάλλεται, είναι σαν ασιός. Ναι, αλλά εσύ μέσα από τα βιβλία σου, δηλαδή από αυτό εδώ πέρα τρόπο που διάβασα εγώ ένα κεφάλαιο, κατάλαβα ότι στα ίχνη του ήλιου είναι ένα βιβλίο που είναι για τους έφηβους όπως μου είπες, αλλά που τους δίνει την ελπίδα. Εγώ πιστεύω δηλαδή ότι ο ήλιος που ψάχνει είναι η ελπίδα. Πολύ. Το όνειρο. Για τον καθένα είναι, γιατί... Τόσο κακώς μ' αρέσει να συζητάω με όσοι το έχουν διαβάσει και έχω πάρει πολλές πληροφορίες. Για πες, ναι, ο καθένας το... Εγώ δηλαδή έτσι όπως το διάβασα, ναι. Το κλαβάνει και με αυτόν τον τρόπο, αλλά και ο καθένας είναι διαφορετικό και κάθε φορά μου δίνει κάτι καινούριο. Και αυτό που λένε, τι σκοπό είχες, πιστεύω αυτό είναι η μεγαλύτερη παγίδα για όσους κάνουμε κάτι. Καλά. Το γράφεις χωρίς σκοπό. Ναι, γιατί ο καθένας είναι διαφορετικός και ξεχωριστός. Οπότε ο καθένας έχει άλλα ερεθίσματα, άλλα η προσωπική ιδιαιτερότητα και έχουν ζήσει διαφορετικά από τον καθένα μας. Οπότε ο καθένας θα το εκλάβει διαφορετικά το μήνυμα. Δεν μπορώ να του πω ήθελα αυτό, γιατί θα μου πει εγώ αυτό πήρα και μετά τον αποκαρδιώνεις. Και δεν είναι καλό να αποκαρδιώνεις κάποιον. Το έκανα. Μόνο και μόνο. Μα γιατί... και εσύ, αν είχες προοπτικές να δούνε κάποιοι το βιβλίο σου κάπως και ερχόμουν εγώ και σου λέγα το είδα διαφορετικά, και εσύ θα πω. Έτσι δεν είναι. Και εσύ, δηλαδή, και εσύ έτσι, θα στεναχωριώσουν. Αλλά το σκέφτηκα και ότι ήταν λάθος και το σκεπτικό μου. Επέφτασε αυτή η παγίδα. Ναι, είναι λάθος αυτό το σκεπτικό. Γιατί όντως εγώ έχω άλλη. Δηλαδή είδες εγώ το είδα έτσι. Κάποιος άλλος μπορεί να το μεταφέρει αλλιώς. Όπως και αυτό γίνεται και στα τραγούδια και στην ποίηση. Στα γλυπτά, στη ζωγραφική, σε ό,τι υπάρχει, στις ταινίες, στο θέατρο. Μπράβο, την τέχνη. Ο καθένας την μεταφράζει όπως εκείνος έχει τις εμπειρίες του. Ναι, άλλοι μπορεί να σου πει: βλέπω τα έργα του Πόλο, βλέπω τα έργα του Πικάσο, τι είναι αυτά, οι μουτζούρες. Και ο άλλος να του πει: μα εδώ έχουμε αυτό, ολόκληρη ιστορία
γεωγραφική. Και όλα να σου πει τι μπουρδα είναι αυτή. Επειδή να σου πω εγώ σε ένα κριτικό τραγούδι την Πετροπέρδικα. Πού σε Πετροπέρδικα μου. Δεν το γνωρίζω. Λοιπόν, αυτό το τραγούδι πολλοί νομίζουν ότι είναι ερωτικό τραγούδι. Αυτό το τραγούδι αυτό που το έγραψε για την κόρη του που είναι στον ουρανό. Στο λέω και μου σηκώνει το χέρι. Γράφτηκε για, για μια ψυχή που είναι στον ουρανό που φύγε σε μικρή ηλικία. Εγώ όταν το πρωτάκουσα που δεν ήξερα την ιστορία και εγώ το έκλαβα σαν ερωτικό τραγούδι. Γιατί τελειώνει σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Κι όμως είναι ένα τραγούδι ενός πατέρα που χάσε το παιδί του και ήταν ενός του λόγου της μαντρικά. Κι όμως ο πολύς ο κόσμος το είχε δει σαν ερωτικό τραγούδι. Ναι, εντάξει, γιατί υπάρχει αυτό το σ' αγαπώ. Ναι, είναι γιατί, εντάξει, δεν λέει... Λέει κι άλλα, αλλά... Ναι, πρέπει να το ψάξεις όμως για να... ή να το ακούσεις την ιστορία του και πολλά τραγούδια είναι έτσι. Όλα έχουν, οτιδήποτε. Που έχουν γραφτεί για άλλο και έχουν προωθηθεί εν τέλει αλλιώς έχουν ακουστεί. Γιατί αλλιώς θα πουλήσουν. Έτσι είναι το marketing. Λοιπόν, κάτσε να βάλω ένα τραγούδι, να κάνουμε ένα ψιλοδιαλυματάκι και να συνεχίσουμε με το δεύτερο βιβλίο. Διαλυματάκι μας που μιλάω δυνατά εγώ και από μακριά να μιλήσω πάει και πάνω. Οι χάρτινοι αντίήρωες και αυτό το βιβλίο μου αρέσει. Μ' αρέσει πάλι το εξώφυλλο. Το έχω. Ναι.
Λοιπόν, και είναι πάλι από τη σειρά Μυθοδία των Άστρων, από τη σειρά... Όχι, είναι από άλλο εκδοτικό. Άλλο εκδοτικό, εδώ στην Αθηνά. Όχι, είναι στη Λάρισα, είναι οι συμπαντικές εκδόσεις. Ουσιαστικά, αυτό το βιβλίο ήταν να μην είχε εκδόσεις. Να σου πω κάτι, εγώ την ζηλεύω αυτή τη μάνα. Αυτή τη μάνα που πήρε αυτή την αφιέρωση, τη ζηλεύω. Πότε θα μου κάνεις, Γιώργο μου, για μένα αφιέρωση έτσι, έλα. Λοιπόν, και εδώ που είναι πιο μεγάλα τα γράμματα, θα πω το βιογραφικό, ότι γεννήθηκε το 1989, αποφύτησε στο πρώτο Λύκειο Νέας Σμύρνης και είναι πτυχιούχος τεχνικού δικτύου πληροφορικής. Εργάζεται σαν ανεξάρτητη εταιρεία παραγωγής τηλεοπτικών εκπομπών. Σπούδασε συγγραφή, σενάρια, σε σχολή τριετούς φίτησης στην Αθήνα και είναι σεναριογράφος κόμιξ του ελληνικού χώρου. Ωραία. Έχει εκδώσει τη βραβευμένη νουβέλα «Στα ίχνη του ηλίου», η οποία απέσπασε το πρώτο βραβείο στην κατηγορία αυτά που είπαμε. Επίσης, έχει λάβει το πρώτο βραβείο για το σενάριο «Η γυναίκα είναι σιωπή». Σωστός ο παίκτης. Πες μου εσύ μια γυναίκα που είναι σιωπή. Είναι. Που να μην μιλάει. Α, δεν μιλάς, θα γελάς. Αλλά κάτι άλλο εννοείς εσύ με αυτό, ε. Πάει πιο βαθιά, λόγω που το... Στο πλαίσιο του τρίτου φεστιβάλ θεατρικού μονολόγου, καθώς έχει βραβευτεί με τρίτο έπαινο από το Γκάρολο... Από τον Κέφαλο Λογοτεχνικό Περιοδικό της Κεφαλινίας στην κατηγορία Φανταστικό Διήγημα για τα Διηγήματα Πολυτεχνείου 2057. Μπράβο, ρε εσύ. Μπράβο. Είναι αυτό που λέγεις πριν με το ίντερνετ, ότι υπάρχουν άπειροι διαγωνισμοί. Τώρα προλάβω και κάποιον άλλο. Μπράβο. Τα αφαιρώνω σε όσους... Ωρα, θα ακούσε επαφή. Ναι, σε όσους πρέπει να βάλουν γυαλιά σαν τη φίλη μου την Ολυμπία. Α, έλα να σου πω, και αυτό είναι με διαλόγους, ε. Ναι. Παιδιά, είναι ωραία. Ουσιαστικά ήταν ένα δώρο, γιατί το πρώτο βιβλίο, όπως είπαμε, πήρε το πρώτο βραβείο λογοτεχνικό. Και αυτό ήταν το... Πολυτεχνείο 2057. Ναι, το... Το έχεις φανταστεί πως θα είναι. Μήπως είσαι λίγο, όπως βλέπουμε κάτι, πόσοι συγγραφείς είναι προφήτες και τους βλέπουμε ότι είναι, έχουν προφητέψει με τα βιβλία τους. Εντάξει, φταίει ο μεγάλος αδερφός, φυσικά είναι ο μεγάλος αδερφός μέσω του Πολυτεχνείου, 1984. Ναι. Εδώ, αυτό το μεγάλο σύμβολο που μετά έγινε και reality show. Φυσικά ο μεγάλος αδερφός είναι το Πολυτεχνείο για μας, πιστεύω. Ναι. Με τα καλά του, με τα κακά του. Συγγνώμη, αυτό είναι ιστορίες αυτοτελείς. Ναι, είναι 10 διαφορετικές ιστορίες. Υπάρχει και σένα εδώ τα περιεχόμενα. Ναι, για κάτσε να δω. Ποια θα διαβάσω. Δεν είναι μεγάλη, μόνο μία μικρή. Ποια είναι μικρή. Συντροφιά, το θέλημα. Το σίγγλ. Το σίγγλ. Α, είμαι μόνος δηλαδή, ε. Όχι, είναι το κελάκι. Σίγγλι δεν είναι, είμαι μόνος. Σίγγινγκ. Σίγγινγκ. Αυτά έχω μια στην πρώτη τάξη εγώ. Ναι, πειράζει. Βάλει τη φακούλη. Μαμά του Χρήστου, σε ζηλεύω. Θέλω κι εγώ αφαίρεση από το γιο μου. Δεν το βλέπω, αλλά λέμε. Δεν έχει κάνει άλλο γιο. Καθένα κάνει δικά του. Και αυτός πήγε προγραμματιστή σαν και εσένα, ακόμα 10 μαθήματα χρωστάει. Εμένα είναι 2 χρόνια. Λοιπόν, 9-10, περίμενε, το βρήκα. Όχι, περίμενε, κατά μετά από αυτό. Εδώ. Λοιπόν, πάμε εδώ. Εδώ βλέπω. Είσαι σίγουρη. Μια φορά και έναν καιρό ήταν μια κοπέλα που είχε ένα καναρίνι πάρα πολύ όμορφο. Το πάρα πολύ το βάζω εγώ. Ήταν πολύ όμορφο γράφημα. Εντάξει, δεν πειράζει. Εγώ είμαι και λίγο έτσι. Προσέξτε, καλό κάνει. Το κελάιδισμά του ήταν γλυκό και τρυφερό. Το πρόσεχε σαν τα μάτια της. Το τάιζε, του καθάριζε το κλουβί του, του έβαζε νερό. Εκείνο έπινε νερό και κελαϊδούσε χαρούμενα. Το χάιδευε τρυφερά στο μάγουλο. Εκείνο το απόδιδε στο χάδι της και της
Τρουλώνει το μάγουλό του. Αρχίζει να κελαϊδάει με δύναμη. Το κελαϊδισμά του φτάνει μέχρι του κάτω κόσμου που βασιλεύει ο Άδης και στην κόλαση του διαβόλου. Έλα ρε. Οι δύο βασιλιάδες λοιπόν του κάτω κόσμου αποφασίζουν ότι θέλουν αυτό το καναρίνι για τον εαυτό τους. Εμφανίζονται στην κοπέλα και τη στάζουν τον ουρανό μετάστρα. Πλούσια ζωή, έναν όμορφο σύντροφο που θα την αγαπάει και θα την υπηρετεί για πάντα. Εκείνη τα αρνέται όλα. Ο Άδης, αποκαρδιωμένος και νικημένος, γυρνά στον κάτω κόσμο. Όμως ο διάβολος μεταμορφώνεται σε καναρίνι. Περιμένει μια μέρα που η κοπέλα λείπει για δουλειά. Πάει στο κλουβί του κανολονιού, του κάνει τα γλυκά μάτια, του ανοίγει την πόρτα, μπαίνει μέσα και του τρίβεται. Το κανονικό καναρίνι είναι δειλό και φοβισμένο, αναποφάσιστο στο τι να κάνει, όσο το διάολος βγαίνει έξω και φεύγει. Αυτό σιγά σιγά βγαίνει δειλά. Ψάχνει το καναρίνι που είναι ο διάβολος. Παίζουν μεταξύ τους, απομακρύνονται από το κλουβί. Ο διάβολος το πάει μέχρι την κόλαση που την είχε μετατρέψει σε μεγάλο λιβάδι. Η κοπέλα επιστρέφει στο σπίτι της. Βλέπει το κλουβί άδειο. Μυρωδιά από θιάφη, πλανιέται στον αέρα. Ψάχνει στο σπίτι και παντού δεν το βρίσκει. Ξαφνικά ακούγεται το γέλιο του διαβόλου. Δύο κόκκινα χέρια εμφανίζονται κρατώντας μια σφαίρα. Τις δείχνουν μέσα από αυτήν το λιβάδι που είναι το καναρίνι της. Πάνω από τη σφαίρα είναι δύο μάτια με φρύδια. Ένα στόμα είναι κάτω από τη σφαίρα που γελάει όλο. Η κοπέλα τρίβει τα χέρια της, κρατάει το στόμα της. Όχι σαστισμένη, η σφαίρα χάνεται. Εκείνη κλαίει με αναφιλητά. Αρχίζει να μην περιποιείται τον εαυτό της, να είναι ατιμέλητη, να χάνει κιλά, τα μαλλιά της να πέφτουνε, γερνά απότομα. Ο Άδης έβλεπε την κοπέλα που είχε γίνει σκιά του εαυτού της και το διάβολο να χαίρεται, αλλά δεν μπορούσε να κάνει κάτι. Σκεφτόταν τι μπορεί να κάνει για να τιμωρήσει τον αντίπαλό του και η κοπέλα να δικαιωθεί. Μια μέρα η κοπέλα αυτοκτονεί. Μόλις το βλέπει ο Άδης, στέλνει το βαρκάρι του. Του δίνει ένα νόμισμα για να περάσει την κοπέλα στη δική του όχθη. Ο βαρκάρης εκτολεί την εντολή και φέρνει την κοπέλα μπροστά στην πύλη του κάτω κόσμου, που τη φυλάει ο Κέρβερος. Η ψυχή της κοπέλας περιπλανιέται στον κάτω κόσμο όπως όλες οι ψυχές της. Όμως οι άλλες οι ψυχές της υποδεικνύουν το δρόμο προς το θρόνο. Κάτσε να δω τώρα. Ωραία ιστορία. Εκείνος την καλημερίζει, της λέει ότι θα τη βοηθήσει για να ξαναπάρει το καναρίνι της, αλλά πρέπει να χαθούν από τον κόσμο. Μόνο στα μέρη του άπειρου γίνεται να χαθούν. Εκεί ο διάβολος δεν μπορεί να τη βρει. Εκείνη συμφωνεί. Ο Άδης τη βάζει στο μαύρο μανδύα του και την πάει στην κόλαση. Οι δαίμονες γελάνε μαζί του για το τότε που έχασε από τον αφέντη τους, για το πώς έχασε από τον αφέντη τους. Εκείνος δεν αντιεδρά. Πάει στο λιβάδι, αφήνει σε κάτι στάχια την κοπέλα και πάει στο διάβολο και του πιάνει κουβέντα. Η κοπέλα κρυμμένη μέσα στα στάχια και στα χωράφια με τις καλαμιές κρύβεται, κοιτάζει τριγύρω αλλά δεν βλέπει πουθενά το καναρίνι της. Ώσπου κλείνει τα μάτια της, αφού γκράζεται τους ήχους, δεν ακούει τίποτα. Έως ότου το βλέπει σε ένα δέντρο μόνο του λυπημένου. Πάει κοντά του, εκείνο τη βλέπει, χαίρεται, πετάει κοντά της, αρχίζει να κελαϊδεί. Εκείνη του κάνει νόημα να μην το κάνει, σταματά. Εκείνος πάει στον ώμο της, το χαϊδεύει και αυτό κάθεται. Α, του κάνει νόημα για να μην κελαϊδεί και τους ακούσει ο διάβολος, ε. Εγώ τα βλέπω κιόλας σαν εικόνα αυτά όμως. Ξαφνικά ακούγεται το γέλιο του διαβόλου και εμφανίζεται ένας Άδης πικρόχολος. Τη βάζει στο μανδύα του και φεύγουν. Την πηγαίνει στη ζώνη που ξεκινάει το άπειρο. Κοιτάνε μέσα τους και βλέπουν όλους τους ξεχασμένους θεούς των παλιών θρησκειών. Το καναρίνι βγαίνει από τα ρούχα της κοπέλας, πετά χαρούμενο τριγύρω και κυλαϊδάει. Ο Άδης με την κοπέλα κοιτιούνται για λίγο λυπημένη. Της κάνει νόημα ότι πρέπει να φύγει και εκείνη. Κάνει μερικά βήματα προς τα τρύπα. Το καναρίνι τη τυβίζει και πετάει γύρω της. Ο Άδης γυρνάει την πλάτη του και πάει να φύγει. Αλλά κάτι σαν να τον κρατάει. Γυρνά να δει.
και βλέπει την κοπέλα να έχει πέσει πάνω του και να τον αγκαλιάζει. Το καναρίνι τιτιβίζει χαρούμενα. Ο Άδης την αγκαλιάζει και δακρύζει. Μια απόκοσμη κραυγή ακούγεται και εμφανίζεται ο διάβολος. Ο Άδης σπρώχνει την κοπέλα μέσα στην τρύπα του άπειρου και πετάει μια στραπή στο διάβολο. Η κοπέλα εξφεντονίζεται με δύναμη μέσα στην τρύπα. Πιάνει με τα χέρια της το καναρίνι και χάνονται στην τρύπα. Ο διάβολος πολεμάει με τον Άδη. Ε? Δεν υπάρχει τέλος. Δεν υπάρχει τέλος. Πήγανε στην τρύπα εν τέλει, δεν πεθάνανε. Mm-hmm. Εκεί βρίσκονται και όλοι οι θεοί της παλιάς ιστορίας. Μ' άρεσε αυτό. Μ' άρεσε. Μας έδωσε μια τρίτη εναλλακτική. Μ' άρεσε που γέννησες άλλον έναν παράδεισο. Είναι το άπειρο είναι εκεί. Ούτε ο παράδεισος, ούτε η κόλαση. Είναι το κενό. Το χάος, αν το λένε. Το χάος. Το άπειρο. Να σου πω κάτι. Και εγώ καμιά φορά σκέφτομαι, άμα πεθάνω η ψυχή μου, τι θα είναι. Πώς θα είναι. Θα είναι εκεί στο σύμπαν, στο άπειρο, θα βλέπω από κάτω τη γη. Πολλά έχουν πει. Άλλοι λένε ότι ξαναρχόμαστε. Με άλλη μορφή. Αυτό δεν θέλω να το παραδεχτώ. Θα σου πω γιατί. Μου φαίνεται λίγο κουλό. Υποτίθεται ότι το πνεύμα του ανθρώπου, αν το πάμε έτσι με τις 7 ζωές. Γιατί και αυτό πάλι μέχρι 7 φορές γίνεται, δεν γίνεται άλλη. Δεν έχει άπειρες, μέχρι 7. Και εκείνο έχει τέλος, γι' αυτό δεν με συμφέρει, κατάλαβες. Γιατί και τα. Και εκτός από αυτό σου λέει ότι εγώ τώρα είμαι άνθρωπος, πεθαίνω και γίνομαι τίγρης ή γίνομαι ένα μυρμηγκάκι. Δεν μ' αρέσει αυτή η εκδοχή. Μ' αρέσει η εκδοχή της αιώνιας ζωής. Πού όμως. Α, είναι φύγη, είναι παράδοση, είναι πολλά. Άκου τώρα τι θα σου πω που το έμαθα τώρα τελευταία που το ψάξα με τον πατέρα μου όταν πέθανε. Που έψαχνα να δω που πάνε ψυχές. Τώρα δεν υπάρχει ούτε παράδεισος ούτε κόλαση. Τώρα υπάρχει αυτό το κενό που λες εσύ, ο Άδης μόνο. Υπάρχει ο Άδης και υπάρχει και η προετοιμασία του παράδεισου. Δεν έχει γίνει κρίση, δεν έχει έρθει δεύτερη παρουσία, δεν υπάρχει παράδεισος. Όλοι τώρα πάμε στον Άδη. Απλά, όταν περνάμε τα τεκμήρια οι ψυχές μας, μας παίρνει ο άγγελός μας, μας δείχνει τον Άδη και το πώς είναι η κόλαση και μας δείχνει και τη Θεία Χάρη του Θεού, πώς θα είναι... Και αν, το ξέρεις ότι μέχρι και εκείνη τη στιγμή μπορεί η ψυχή να μετανιώσει. Έτσι. Κοίτα. Είναι μέσα από το στόμα. Και κανείς πιστεύω δεν το ξέρει. Όλο είναι εικασίες γι' αυτό. Δηλαδή, υπάρχει ο βουδισμός, υπάρχουν άπειρες θρησκείες. Ναι, αυτό ότι όσο το ψάχνεις βρίσκεις και κάτι άλλο και κάτι άλλο και κάτι άλλο και εν τέλει γίνεσαι μηδενιστής. Αφισβητής. Και εν τέλει λες δεν υπάρχει τίποτα. Όχι, περιμένει να πετάς εγώ πιστεύω για μάθηση. Και δεν το ψάχνεις. Λύσω το άγνωστο. Ξέρεις πόσες φορές έχω πιάσει φιλοσοφική συζήτηση με τον πατέρα μου γι' αυτά. Και να του λέω ρε μπαμπάκα, άμα πεθάνεις, έλα να μου πεις, σε παρακαλώ. Δηλαδή, έλεος. Μη φύγω έτσι. Θα σου πω κάτι τώρα που την απάντηση πάλι την πήρα τώρα τελευταία κι εγώ. Γιατί και εγώ μην νομίζω ότι είμαι πολύ διαβασμένη. Όταν το εξομολογήθηκα αυτό κάπου, μου λένε κοπελιά, τις παραβολές τις έχεις διαβάσει. Η παραβολή του Λαζάρου. Με τον πλούσιο, ποια είναι, ο τελώνης με τον φτωχός ο Λάζαρος που πέθανε και ήταν και ο πλούσιος και λέει ο πλούσιος του φτωχού Λαζάρου να πας να πεις στους συγγενείς μου πώς είναι ο Άδης ώστε να μην κάνουν τα ίδια λάθη και εκεί του απαντάει ότι αν δεν πιστέψανε στις προφητείες και αν δεν πιστεύουμε στους προφήτες, τότε ήταν οι προφήτες και στο Μεσσία, πώς θα πιστέψουμε ένα νεκρό. Δηλαδή είμαστε τόσο μωροί οι άνθρωποι που μπορούμε να δούμε, δηλαδή εγώ μπορώ να δω να έρθει ο πατέρα μου και να χαιστώ από το φόβο μου. Ή πάλι να το δικαιολογήσω ότι ήταν ένα όνειρο, δηλαδή αν δεν έχεις την αγνότητα και την ευκολοπιστία να πιστέψεις στους Άγιους Πατέρες που έρχονται και βλέπουμε παραδείγματα. Να πιστέψεις όλα αυτά. Δεν έρχονται οι νεκροί, λέει. Μην περιμένουμε ποτέ νεκρό να έρθει. Μου το είπε παπάς αυτό. Μου λέει, μην περιμένεις ποτέ να έρθει ο πατέρας σου να σου πει τίποτα. Λέω, μα ούτε στο όνειρο κάτι έτσι να... Δε. Κοίτα, για 40 μέρες περιπλανιέται η ψυχή. Λέει ότι πάνε. Εμένα μου έχει τύχει μια φορά. Είναι χρήγα του μυαλού, του υποσυνείδητου.
κάνει λέγγυα. Να έρθει να σου μιλήσει η φωνή. Ναι. Η... Κοίταξε να δεις. Εμένα μου είχε έρθει ένας, τελευταία μέρα ένας φίλος μου. Σου ήρθε την τελευταία μέρα από τα 40 του. Ναι. Και τον άκουσες. Όχι, δεν μιλάμε, δεν μιλάει. Απλά έχει τον νιώθεις μια άλλη ενέργεια. Τώρα αυτό... Εγώ να σου πω κάτι. Θα σου πει άλλα πράγματα. Εγώ τώρα μέσα στο σπίτι συνέχεια νιώθω τον μπαμπά μου. Ενέργεια. Ναι, συνέχεια. Νιώθω ότι είναι εκεί δηλαδή, αφού μαλώνω κιόλας. Του λέω, είδες που δεν μ' άκουγες. Μουρμουράς. Ναι, ναι. Μετά σε όνειρα, ρε παιδί μου, μπορεί να σου έρθει κάποιος έτσι, να σε... Αλλά εγώ δεν έχω, δεν μου έχει συμβεί ποτέ κάτι τέτοιο μεταφυσικό. Να πω ότι Άγιο έχω δει. Τον Πάτερ Προφύριο τον είδα ζωντανό μπροστά μου. Άγιους ναι, αλλά τη γιαγιά μου το είπα τίποτα. Εντάξει. Είναι... αυτές οι συζητήσεις είναι πολύ μεγάλες και είναι... όσο το ψάχνεις, αυτό που πάντα θέλει και πίστευε και μην ερευνάς. Άκουσα με. Και μη έχει κόμμα, ερεύνα. Δηλαδή πιστεύεις, δεν πιστεύεις, θα ερευνάς. Αυτό σημαίνει πιστεύω, πίστευε και μη, κόμμα, ερεύνα. Πιστεύεις, δεν πιστεύεις, θα ερευνάς. Αυτό που μας προωθεί πάρα πολύ η Ορθοδοξία είναι αυτό, να ερευνάμε. Να ερευνάμε τις γραφές. Και η παλιά και η νέα γενικά πρέπει να ερευνάμε. Και γενικά η γνώση, αλλά να έχεις... γενική γνώση, το να πάρω 10 πτυχία και να είμαι απομονωμένος και να μην έχω κοινωνική μόρφωση και να μην, αυτό δεν είναι γνώση, πρέπει να έχεις, να είσαι δηλαδή και στο πεζοδρόμιο να μάθεις το ζητιάνο και κατάλαβες, να είναι παντού, γι' αυτό και εμείς είμαστε το καλλιδοσκόπιο, γιατί βλέπουμε τα πράγματα από όλες τις πάντες. Κατάλαβες, η γνώση αυτή, είναι ωραίο να είμαστε, εγώ γι' αυτό είμαι μαθήτρια τώρα. Αλλά δεν είναι ποτέ άλλα. Πιστεύω ότι δεν θα σταματήσω ποτέ να μαθαίνω. Τώρα λέω να κάνω τη γραφονεπιοϊκή και μετά θα κάνω κάτι άλλο. Δηλαδή, το θεωρώ ότι και το μυαλό δουλεύει, δεν σταματάει, δεν ξεχνάς. Είναι ωραίο να μαθαίνουμε. Έχω ένα συμμαθητή που είναι 94 χρονών. Είναι πρέσβης, συνταξιούχος πρέσβης στην Αφρική ήτανε και μαθαίνει πληροφορική τώρα στα 94 του. Και μου λέει, δε στη βάθμη μου παίρνω, χαίρετε κιόλα. Γιατί είναι καλό μαθητή. Ναι. Κάνει ήσυχο πνεύμα. Ναι, δεν είναι πολύ όμορφο αυτό όμω. Ναι, αυτό μπορεί να κάνει με τα πάντα. Μπορεί να. Και εργασίε, να μην έχει μια σταθερή. Συγγνώμη, να σου πω κάτι, μπορεί να. Ακριβώς και για εργασία. Και για επαγγελματική κατάρτιση μπορεί να κάτσει στα θρανία σε μεγάλη ηλικία. Οτιδήποτε. Μπορεί να αλλάξει τη δουλειά και τα πτάμισα. Έτσι. Τις ειδικότητες εννοείς. Ότι τι, ναι. Μα, συμφωνώ. Να, ναι, από, μπορεί να πας πολλά, να πας σε... Συμφωνώ. Μπορεί να πας να, σε μεταφορές, σε πανηγύρια που είναι πια πολύ αλλοδαπή. Εγώ έχω εργάσει με αλλοδαπούς πάρα πολλές φορές. Είχα και αφεντικό μια εποχή. Αλλοδαπό. Δεν είναι εύκολη η συνύπαρξή μας, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν γίνεται κιόλα. Αυτό το θέμα. Απλώς το θέμα είναι ότι έχω ακούσει από ανθρώπους που δεν τα έχουν ζήσει αυτά που έχω ζήσει, που έχω συναστραφεί με άλλους πολιτισμούς εντός Ελλάδας και εκτός, και ειδικά σε εργασιακό περίγυρο, που είναι πολύ διαφορετικό εκεί πέρα. Όλοι θέλουν να επιβιώσουν και το έχουμε δει και με Έλληνες. Οπότε δεν υπάρχει κάποια διαφορά. Απλώς μπορώ κάποιους ανθρώπους που δεν το έχουν ζήσει να μου λένε κάποια πράγματα για κάποιους πολιτισμούς που. Δεν τους έχουν μάθει όπως είναι. Άκου να σου πω κάτι. Εγώ γνώρισα τους Παλαιστίνιους. Άκου τώρα. Ένας φίλος μου πήγε σε Securitas σε μια εταιρεία Παλαιστίνιων. Και λέω αλήθεια. Όταν πρώτο πήγε εκεί, το γιουχάρα μου όλοι, α, πουλημένα και εγώ και ξέρω εγώ με τους Παλαιστίνιους, τους Αραπάδες μου και τέτοια. Περιττώ να σου πω τι συνεργασίες κάναμε με την παράδοση το Παλαιστίνιο, γιατί μας έφερε το παιδί σε κονέ, η πολιτιστική σύλληψη, δηλαδή οι Κρήτες με τους Παλαιστίνιους χορέψανε και κάνανε πάρα πολύ ωραίες εκδηλώσεις. Το παιδί αυτό άρχισε και μου έλεγε, ξέρεις κάτι ρε, υπάρχουν οι Πλουμάκοι, υπάρχουν οι Πουμάκοι, ξέρω εγώ που είναι χριστιανοί, υπάρχουν έτσι, υπάρχουν...
Άρχισε και μου έμπαινε σε αυτή. Τυχαίνει και έρχεται ένας φίλος μου αρχιτέκτονας από την Παλαιστίνη. Παλαιστίνιος, στο από τη Βιθλέμ. Και γνωρίζω κι εγώ, μπήκα κι εγώ σε αυτή την κουλτούρα. Και βλέπεις έναν άλλο κόσμο πάλι, που ενώ τον έχουμε, δηλαδή, δεν είναι όλοι Παλαιστίνοι. Υπάρχουν πάρα πολλοί λεφτάδες Παλαιστίνοι. Το χρήμα είναι όλο εκεί. Έχουν πολύ χρήμα. Η Βιθλέμ είναι πολύ πλούσια. Να το ξέρεις αυτό. Το ξέρεις μάλλον αν έκανες έτσι με αυτό. Η Βιθλέμ είναι μια από τις πιο πλούσιες πόλεις. Και απ' έξω γίνεται πόλεμος, ρε εσύ. Είναι, έξω από τα τείχη γίνεται πόλεμος. Είναι και εδώ είναι. Κοίτα, είναι ότι δεν μπορεί να μάθεις κάποιον μόνο μέσα στη χαρά, να το μάθεις μέσα από δύσκολες καταστάσεις. Όπως είναι η εργασία, ένας πόλεμος, μέσα και εσύ στο ίδιο. Μπήκες μέσα στην ψυχολογία τους, για πες μου λίγο έτσι, πες μου πρώτα απ' όλα για ποιο λαό μιλάμε. Εγώ συνεργάστηκα και με Ασιάτες και με Αιγύπτιους. Καλά, οι Αιγύπτιοι έχουν πολλά κοινά με εμάς. Εγώ είχα γνώρισει ένα παιδί που ήταν χριστιανός, ορθόδοξος, το έκρυβε γιατί εργαζόμαστε σε μουσουλμάνο, αλλά εγώ κάποιος λάχισε μου πιο λέει είναι στη χώρα μου, αυτός το έκρυβε το Σάββατο. Τον έδειχνε ιδιαιτέρος. Όταν ήμασταν οι δυο μας και θυμάμαι ότι οι υπόλοιποι μουσουλμάνοι δεν του φαρούσαν τον κάτω τρόπο και γι' αυτό το παιδί έφυγε κιόλας από τον εργασιακό χώρο. Γράψε κακώς, αλλά δεν είναι όλοι δεν του φερόντωσαν καλά γιατί ήταν, ξέραν ότι μπορεί να είναι κρυφοχριστιανός ή... Δεν το γνώριζαν, εγώ δεν καταλάβαινα γιατί μιλάγανε σε κάτω γλώσσα, δεν καταλάβαινα τι λέγανε μεταξύ τους. Εγώ όσες φορές πάντως είμαι πάνω, μπόρεσα να τον σώσω, να τον έχω δίπλα μου και να του πω εδώ θα κάτσει και να σου πω δεν έχετε κάτι να κάνετε μαζί του με τον Μάριο. Και το παιδί έφυγε, ήταν πάρα πολύ καλό παιδί. Απλώς είμαστε διαφορετικές κουλτούρες και όχι ότι υπήρχαν... Μα αυτοί και ένα μεταξύ τους, άκου να δεις, αυτός, δηλαδή αυτοί και μεταξύ τους... Ναι, και εμείς είμαστε μεταξύ μας, αλλά όχι τώρα έτσι τόσο... Αυτοί έχουν θρησκευτεί, ναι. Ναι, εκεί τα βρίσκουμε μεταξύ τους για εναντίον κάποιου άλλου. Το θέμα είναι ότι δεν είναι σαν και εμάς προς αυτό, γιατί και εμείς δεν πάμε πίσω, αλλά δεν ταιριάζουν σαν ράτσες, είναι πολιτιστικά. Δεν ξέρω αν θα υπάρξει και τριγύρω, και όχι ότι είναι κακό. Είμαστε διαφορετικοί πολιτισμοί και κουλτούρες. Αλλά έχουμε πολιτισμό και κουλτούρα. Δεν έχουμε. Άκου να σου πω κάτι, είναι από τους πιο αρχαίους Εβραίοι, Μουσουλμάνοι, αυτοί είναι από τις πιο αρχαίες αυτές, μην τρελαθούμε. Ναι, αλλά έχει αυτοί πολλά ονόματα. Περσία και. Ναι, αυτοί έχουν και αυτοί έχουν. Αυτούς που θα φοβάσαι και θα φυλάγεσαι, ξέρεις ποιοι είναι. Είναι αυτός που φοβάσαι. Καλά, ας τον αυτό να είναι. Αυτόν τον φοβόμαστε έτσι κι αλλιώς. Λέμε τώρα από χώρες, θα φοβάσαι αυτούς που δεν έχουν θρησκεία. Ποιοι δεν έχουν θρησκεία, καμία. Δεν ούτε άθεοι δεν είναι. Δεν έχουν πολιτισμό, δεν έχουν θρησκεία, είναι μηδέν και γι' αυτό πάρα πολλοί ντρέπονται να πούνε ότι είναι και Αλβανοί. Εγώ γι' αυτό δεν έχουν, είναι ο μόνος λαός που δεν έχει ευγνωμοσύνη. Είναι σαν να είναι κακιά αστυνομική, πάντα υπάρχει χαίρες. Εντάξει ρε παιδί μου, δεν λέμε ότι όλα τα δάχτυλα είναι ίδια, εντάξει. Αλλά το 80% δεν έχουν ευγνωμοσύνη. Και εγώ έχω πάρα πολλά περιστατικά να σου πω. Άχι, πολλά, ναι. πολλά. Κοίτα, το τελευταίο είναι μια πλούσια γιαγιά. Έγραψε και στην κόρη. Βάφτισε το γιο. Έγραψε και στην κόρη και στο γιο από ένα σπίτι στη Γλυφάδα. Πλήρωνε τη μάνα των παιδιών το μισθό της 800 ευρώ που την πρόσεχε. Και ο πατέρας μαζί με τις εθνικές, τέλος πάντων με κάποιον, τις φάγανε τις γυναίκες τα λεφτά και βέβαια αυτό που έκανε δολοφόνησε την κόρη του πάνω απ' όλα και μετά το γιο του που ήταν πρώτη ηλικίου και ήταν γάμο τους μαθητές εδώ. Η κόρη του ό,τι είχε τελειώσει και έδινε πανελλήνιες, τα κατέστρεψε τα παιδιά του γιατί τα παιδιά φύγανε άρον-άρον νύχτα, Ιούνιο μήνα, Μάιο, Ιούνιο, πάνω στην εξεταστική και φύγανε νύχτα. Τώρα βέβαια οι συγγενείς της γιαγιάς αυτήνης κάνουν δικαστήρια και αυτά, αλλά πες μου την αχαριστία του, πες μου και ξέρεις τι έλεγε, να τα φάει λέει η εκκλησία. Κάτσε ρε φίλε, και ήρθες εσύ να τις τα φας. Αχάριστε. Και δεν είναι μόνο τα 700 που έδινε μισθό, δεν έδινε. Σου γράψε σπίτι ρε φίλε, σου γράψε από ένα σπίτι στο κάτω του παιδί.
δηλαδή. Γιατί τέτοια χαρίστια που έπρεπε να την κρατάς στη ζωή, για, έτσι δεν είναι. Τι να της φάνε τα λεφτά, να μην τα φάνε οι εκκλησίες. Άκου να δεις, όταν υπάρχει φιλότιμο, όταν τρως χαστούκια γίνεσαι καλύτερος. Το να φας χαστούκια και γίνεις, εγώ δηλαδή, ο άνθρωπος που έχει μέσα του εκδίκηση, δηλαδή επειδή, έλα να σου πω κάτι, ένας μπασκεμπολίστας και το είδα πρόσφατα και το καμάρωσα, που ήταν στην Αφρική, εκεί στις χώρες της Γουάντα και τι ήταν από τη... Αυτός λέει, εγώ ήμουν αξιπόλυτος. Έτυχε και με βρήκε μια αμερικάνικη ομάδα και με πήρε. Έτυχε. Αυτός λοιπόν φτιάχνει σχολεία, φτιάχνει στα χωριά αυτά της Ουγκάντας, στην Αφρική εκεί, στο Ζουλού, φτιάχνει νοσοκομεία με τα λεφτά του. Και λέει, τι να τα κάνω, λέει, τα ταξίδια και τα ρολόγια. Εγώ, λέει, δεν είχα παπούτσια να βάλω, δεν είχα σχολείο, δεν είχα γήπεδο. Και κάνει αυτά. Γιατί ο πόνος να μην βγει, δηλαδή, αυτό που πέρασε αυτός, αυτόν ο πόνος τον έκανε καλύτερον άνθρωπο. Δεν λειτουργεί όμως για όλους ο πόνος. Όχι, δεν θεωρώ δικαιολογία ότι σκοτώνω και τρώω εσένα γιατί εγώ έχω πονέσει στο παρελθόν. Όχι. Ίσα-ίσα που απομονωμένος άνθρωπος λυπάται τον άλλον. Ο πόνος μας κάνει να λυπόμαστε, ρε εσύ. Δεν είναι δικαιολογία. Εντάξει, είναι άλλο. Μεγάλη κουβέντα. Θα μου πεις, άμα έρθει κάποιος και σου βάλει. Ναι, αλλά η γυναίκα αυτή δεν σε σκότωσε, σου έκανε καλό. Δεν σου έκανε κακό, γιατί να της κάνεις κακό. Εγώ λέω το παράδειγμα που σου λέγα πριν, δεν σου έκανε για τίποτα και το παίρνει. Άλλη θρησκεία έχει. Μην το ψάχνει. Αν το μυαλό είναι ανεπαίδευτο. Ναι, θέλω να σου πω, υπάρχει αχάριστη. Είναι παιδί. Ναι, ναι, αυτό δεν, αυτή η χώρα η συγκεκριμένη δεν έχει παιδεία. Πρώτον. Δεν έχει θρησκεία. Δεν έχει πολιτισμό, δεν έχει τίποτα. Άσε αυτό, μην το σου λέω και με... Και εγώ με... έχω γίνει εδώ πέρα, έχω... Και μουσουλμάνοι που είναι, εγώ με αυτό πέρασα εκεί πέρα και προς εμένα και προς άλλους Έλληνες, βγάζανε το κόμπλεξ τους προς εμάς. Έτσι πάει. Δεν θα αλλάξει. Άκου να δεις, ο μουσουλμάνος, αν εσύ πας και κοινωνήσεις για να αφαιθούν οι αμαρτίες σου, ο μουσουλμάνος με τις δικιά σου της καρδιάς στο αίμα συγχωρούνται οι αμαρτίες του. Δηλαδή. Μενούς βαφτισμένου χριστιανού το αίμα. Κάπου σαν τους Βίκινγκς, ναι, γίνεται η Βαρχάλα. Μπράβο, έτσι. Συγχωρούν οι αμαρτίες τους, λέει έτσι. Εντάξει, άμα είτε και εγώ να τον έσφαλα, να κάνω το ίδιο. Και μετά λίγο... Αφού έτσι, για αφού σκέψω ότι από μικρό παιδάκι σε μεγαλώνουν έτσι. Έχει μάθει έτσι, με χριστιανού. Θα είσαι Παναθηναϊκός, θα είσαι δεξιός, θα είσαι Αντάρτης, θα είσαι Ολυμπιακός, θα είσαι ξέρεις. Το ίδιο πράγμα κάνουν και εδώ στην Ελλάδα. Πάντα το ίδιο κάνουν. Για φαντάσου, αυτό είχα ρωτήσει μια φορά ένα γέροντα και του λέω, βρε παππούλη, του λέω, εντάξει, εμείς πες ήμασταν τυχεροί, μάθαμε την αληθινή θρησκεία. Οι μουσουλμάνοι αυτοί, δηλαδή που είναι ένας δίκαιος μουσουλμάνος, που είναι καλός, αγαπάει τον Αλλάχ και είναι καλός και τους... Εγώ δηλαδή πήγα στην Τινησία, τον ζήλεψα τον οδηγό, την πίστη του, τη δύναμη της πίστης τους. Κάθε τρεις ώρες σταμάταγε. Το Κοράνι, προσευχή, κάθε τρεις ώρες. Επίτηδες, του βάλαμε το γκρουπ, γιατί ήμασταν με γκρουπ εκδρομή. Μία που έτσι τα βυζιάτσου. Και του την έπεφτε και... Κύριος, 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 Κύριος. Κύριος. Αφού είχαμε να το κάνουμε όλοι οι Έλληνες εμείς, μας έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση. Η δύναμη της πίστης του. Πρόσεξε, υπάρχουν πάρα πολλοί μουσουλμάνοι. Ούτε προσευχή κάνουν, είναι πώς είμαστε εμείς οι χριστιανοί δικοί μας που δεν είναι. Ναι, που είναι ούτε μου ούτε τίποτα. Έτσι, υπάρχουν και καλοί και κακοί πάντου. Υπάρχουν όμως και βαθιά αυτοί, δηλαδή τώρα αυτός ο οδηγός ήταν ένας καλός πιστός μουσουλμάνος. Δεν πρέπει να πάει στον παράδεισο. Καλά. Δηλαδή έκανε τα πάντα, έτσι δεν είναι. Λοιπόν, άκου να δεις τώρα, μου έχουν πει ότι ο Χριστός τα βλέπει αυτά. Δηλαδή ο Θεός, ας πούμε, γιατί ένας είναι ο παράδεισος, δεν έχει του μουσουλμάνου και του αυτού και το αυτό ένας είναι. Αυτά τα βλέπει και τα ξέρει. Ξέρει δηλαδή αν εγώ είχα ποτέ μου εκπαίδευση θρησκευτική ή αν εγώ ήμουνα μεγάλωσα μέσα στα μοναστήρια, μέσα σε εκκλησίες, μέσα αυτά και παρόλα αυτά παρέβλεψα όλες αυτές τις εντολές και έκανα το δικό μου ή υιοθέτησα εντολές. Και αυτός ο ταπεινός άνθρωπος που είναι άθεος, που είναι ζουλού, που δεν του μίλησε κανείς για τον Χριστό, αλλά είναι δίκαιος, αυτός σώνεται. Ο δίκαιος
που έχει απαρνηθεί το Χριστό δεν σώνεται, που ξέρει για το Χριστό, κατάλαβες που σου το λέω τώρα, γιατί έχουμε πάρα πολλούς καλούς ανθρώπους, δίκαιους, το τονίζω, δίκαιους καλούς ανθρώπους, που δεν φοβούνται να πούνε ότι εγώ είμαι άθεος. Η λέξη είμαι άθεος είναι πολύ φοβερή, γιατί γεννιέσαι με Θεό μέσα μας. Άλλο δεν πιστεύω στο χριστιανισμό, δεν είμαι θρησκόληπτος, και άλλο άθεος. Άθεος δεν μπορεί να είμαστε άθεοι. Αφού έχεις πνοή, πώς είσαι άθεος. Κύριε Αγακλήση, μπορεί να χρήσεις ότι κανείς δεν ξέρει. Μπορεί μπροστά να το παίζει και άθεος και πίσω από την πόρτα για να κάνεις. Καλά, εγώ ξέρω κομμουνιστή πολιτικό που δήλωνε άθεος και φορούσε 3 κομποσκίνια και το γέλαγα μόνη μου. Ήταν στην τηλεόραση και δήλωνε άθεος και εκεί τα κομποσκινάκια του ήταν εδώ. Και ένας φίλος με παίρνει και μου λέει, μα καλά μου λέει, τα κομποσκίνια γιατί τα έβγαλα από τη χέρια. Είναι τα άλλα κομποσκίνια. Τα μοδάτα. Όχι, όχι, ήταν κομποσκίνι καλογερικό, κανονικό, μαύρο, τέτοιο. Κάπου δεν ήταν να... αυτά τα. Κάπω πρέπει να δει αν προσφέρει να δουλέψει, να γίνει πολιτικό, να τρώει. Ρε παιδί μου, εγώ ξέρω πάρα πολλού κομμουνιστέ που είναι πάρα πολύ πιστοί. Και άλλο που δηλώνουν δημόσια άθεοι. Γιατί υποτίθεται ότι. Να κλείσει η πόρτα, ναι, εντάξει, για το κόμμα τέλο πάντων μπορεί να δηλώσουν έτσι και όμω στην ουσία ή για το κόμμα να πηγαίνουν στι εκκλησίε. Να δηλώνω χριστιανή και να μην πιστεύω ούτε στη μάνα μου, ούτε στον πατέρα μου, ούτε σε κανένα. Έτσι δεν είναι. Να το παίζω θεούσα, γιατί θέλω να πάρω τους ψήφους από την εκκλησία. Τα έχω δει και αυτά. Όλοι τα έχουν. Αυτά υπερισχύει του προηγούμενου. Όλοι υπερισχύει. Το Θεό Αθήνα μέσα στην εκκλησία, δηλαδή υπάρχει πάρα πολύ, το ξέρουμε αυτό. Και το φαίνεσαι και το γέλεσαι. Άρα ένα επόμενο βιβλίο θα είναι έτσι. Δεν ξέρω. Θες να μου πεις έτσι, να με εκμυστηρευτείς τι περίπου ετοιμάζεις. Αυτό είναι μια αυτοτελές ιστορίες. Είναι 10 διαφορετικές αυτοτελές ιστορίες. Ουσιαστικά είχαν την τύχη να εκδοθούν λόγω του βραβείου που είχα. Από το συγκεκριμένο εκδοτικό οίκο και τον ευχαριστώ. Και ήταν κάτι να βοηθήσει και όσοι ήδη έχουν διαβάσει, όσα με διαβάσουν, ένα πιο μεγάλο βιβλίο σε όλους. Αυτά γίνονται και σε μικρά σκετσάκια, ναι. Ναι, όλα γίνονται. Μα όλα τα βιβλία έχουν γίνει ταινία. Ναι. Οι σειρές. Μ' αρέσει. Ωραία. Και το επόμενο που ετοιμάζεις. Τώρα είμαι προς θεατρικό σενάριο. Σ' αρέσει, σ' αρέσει το θέατρο, το κατάλαβα. Από σινεμά. Αλλά εγώ που θα βρω ανθρώπους να έρθουν στο Παλιοφάλιο να συμμετέχουν, θα μου βρεις. Μου πες να μου πεις. Είχε κάποιες συζητήσεις, δεν ευδοκιμήσανε. Είναι δύσκολο. Το θέατρο πολύ αγάπησα, το χρήμα περισσότερο. Εντάξει, εμείς αυτό είναι ότι δεν πληρώνονται οι ηθοποιοί. Είναι καθαρά εθελοντισμός, είναι καθαρά να κάνουμε κάτι. Και στο κάτω-κάτω σκέψου ότι μαζεύουμε τρόφιμα και δίνουμε σε οικογένειες. Δηλαδή κάνουμε φιλανθρωπικό σκοπό. Ναι, δεν είναι. Μέσω του Δήμου. Γίνεται. Είναι η θεατρική ομάδα του Παλιού Φαλήρου σε συνεργασία με τον Ερυθρό Σταυρό. Ωραία, δεν είναι. Κάνουμε πρόβες στο πολιτιστικό κέντρο του Παλιού Φαλήρου. Δεν είναι πίσω... ο Δήμος. Δεν... Όπως εμείς είμαστε πολιτιστικό μεγάλο Δήμο. Κάνει ιονικές γιορτές, κάνει. Σε πλήρωσε από το Δήμος για κάτι. Όχι, αλλά και βοήθεια που ζήτησα, χαρταϊτό πετάξαμε. Έλεγα, μην πω. Εντάξει, δεν μπορώ να πω κάτι παραπάνω. Εντάξει, δεν θα. Εντάξει, γι' αυτό σου πληρώνω κιόλα. Βοήθεια τι, για να παρουσιάσει τα βιβλία, ας πούμε, σε κάποια. Δίνω το Γαλαξία, απλώς έκλεινε και την περίοδο, σε αυτό δεν είχα θέμα, αλλά μετέπειτα μου λένε ότι δεν υπάρχει άλλο χώρο εκτός από τις ιονικές γιορτές, ενώ υπάρχουν χώροι. Όπως υπάρχει το μουσείο που έχουν. Το μουσείο το ψηφιακό που μπορούν να κάνουν. Και το έχουν, αυτό το έχουν. Δεν το πολύ. Ναι, και έχει πάνω χώρο, και όχι μόνο εγώ. Μπορεί να κάνουν πάρα πολλά πράγματα. Είναι ένα ωραίο χώρο που μπορεί να το χρησιμοποιήσει ο καθένα. Να κάνει παρουσιάσει, να κάνει θεατρικά, να κάνει. Και γιατί δεν το εκμεταλλεύονται, κάτσε να του το πούμε. Ναι. Πώς θα το πούμε. Πώς θα το πούμε γι' αυτό. Είχα με μια, ενώ τώρα, με τώρα να πω κάτι, δεν ξέρω αν κάνεις ακούει. Δεν θα δικήσω. Ήταν μια κοπέλα που μίλησα, που ανήκει σαν Δήμο Αλλεργάζης στο δικό μαζί μου, που μου είπε ότι υπήρχε κάποιο φεστιβάλ που ήθελα να κάνω για την μικρού μήκους. Στις χρονικές γιορτές υπήρχε μια ανταπόκριση. Υπάρχουν κάποιοι στο Δήμο που δεν είναι ο Δήμος. Εντάξει, δεν είναι όλοι, αλλά δεν είναι. Υπάρχουν, ναι, όμως εντάξει. Κάποιοι, δεν μπορώ να καταδικάσω πάλι. Όχι, δεν είναι όλοι το ίδιο, εννοείται. Αλλά
Τώρα δεν θα έπρεπε ο Δήμος τα δικά του παιδιά να τα στηρίζει και να τα προωθεί και να... Γιατί θα σου πω κάτι τώρα. Πιο περίμενε βρε αγάπη μου γλυκιά. Πες ότι αυτή η ταινία πάει και γίνει, δεν ξέρω, στο Ιστκάνες και γίνεις μετά. Μετά θα λένε, α, είναι παιδί της νέας. Μετά. Μετά θα λένε, είσαι παιδί. Ναι, αλλά θα λες εσύ ότι μόνο η Χαλκιδούμε έβγαλε κανείς. Τι. Και ο Μάθημος και όλοι μετέπειτα γίνανε τα παιδιά της Ελλάδας. Μπράβο, αυτό θέλω να σου πω. Όλα αυτά τα παιδιά. Γιατί οι ποδοσφαιριστές εδώ, οι δικοί μας. Γιατί και το παιδί του Παναθηναϊκού που είναι το Αμερική. Και είναι πιο ένα απόλυμα. Ποιο είναι. Μπράβο, ο Γιάννης λες τώρα. Ο Γιάννης, μπράβο του, ναι. Και αυτός δηλώνει Έλληνας. Πάρα δεν έχει το χρώμα μας και είναι πιο ένας από εμάς. Ναι, δηλώνει και Έλληνας και κάνει και ελληνικές αυτές, δηλαδή κάνει πολύ, αυτό το παιδί τώρα είναι. Αλλά αυτό έφτασε κάπου για να είσαι ακουστεί η φωνή του. Πριν δεν τον άκουγε... Πάνες. Δεν τον άκουγε ούτε εσύ. Μα αγάπη μου γλυκιά, αυτή τώρα που σου κλείσανε την πόρτα στο Γαλαξία, αν γίνει αυτό μια νουβελίτσα, πες τώρα και πες βραβευτή στις Κάνες, μετά οι ίδιοι αυτοί θα λένε, α, είναι ο Χρήστος μας, ο Νεοσμυρνιώτος μας. Εντάξει, δεν έκανα και εγώ το κυνήγι, πήγα, μου είπαν αυτό. Εντάξει, προσπάθησα μια άκουσα με πλήρηση. Άμα θες να μιλήσω εγώ στο ποιότητα ζωής, για το ποιότητα ζωής κάνει παρουσιάσεις, συγγραφείς και πρέπει να ξέρεις και πολύ κόσμο από εκεί. Ναι, δηλαδή, μπορεί να πλησιάσει την κυρία Αγγελίδου, τη Μαριελένα που κάνει και βοηθάει. Την ξέρει. Είναι φοβερό άνθρωπο. Εγώ αν είναι να τη κάνω μια ανοίξη για σένα, γιατί είσαι και δικό μας παιδί, ενώ είναι Σμυρνιώτης. Μετά είναι ο Αναγνωστόπουλος ο Κώστας που στέκεται μια ηλικία. Εδώ ο Κώστας μου έλεγε, εντάξει τώρα βγήκε σαν δημοτικός σύμβουλος, μου έλεγε ότι αν γινόντουσαν δημοτική αρχή, είχαν τα όνειρά τους δηλαδή, γιατί τα λέγαμε εδώ μαζί, ήταν αυτό που σου λέω, να προωθήσουμε, γιατί το λέγαμε, να προωθήσουμε τους καλλιτέχνες της Νέας Σμύρνης, να κάνουμε πολιτιστικές εκδηλώσεις και να φωνάζουμε τους καλλιτέχνες της Νέας Σμύρνης. Γιατί να πρέπει εγώ στις Ιωνικές να φωνάζω θεατρικά που πληρώνει ο Δήμος και σε βάζει εσένα τώρα πια πέρυσι ήταν 8 ευρώ το εισιτήριο ελέος. Οι Ιωνικές ξεκινήσανε για να είναι δωρεάν, να πηγαίνουν οι άνθρωποι που δεν έχουν λεφτά, να βλέπουν μια παράσταση το καλοκαίρι. Και τώρα τα τελευταία δεκαετία τις κάνανε 17 χρόνια, 1,5 μήνα το τραβήξαν πάρα πολύ και έχουν φτάσει στο εισιτήριο 8 ευρώ. Δεν μπορεί να πάει κάποιος. Είναι πολλά πάλι για έναν συνταξιούχο που παίρνει 200 και 300. Ναι, ήταν δωρεάν. Και έχει και κάποια δωρεάν, έχει και κάποια μέρη. Δωρεάν τώρα έχει μόνο τους συλλόγους. Εντάξει, που έτσι κι αλλιώς ήταν. Γιατί λοιπόν να μην χρησιμοποιώ τους συλλόγους και τους καλλιτέχνες της Νέας Σμύρνης, γιατί η Νέα Σμύρνη έχει πάρα πολλούς καλλιτέχνες. Και συγγραφείς και ποιητές και σκηνοθέτες και ηθοποιούς και θεατρικές ομάδες. Γιατί να με χρησιμοποιήσω το δικό μου εδώ, το δικό μου. Λοιπόν, τον Κωστή τον Αναγνωστόπουλο θα πλησιάσεις και την αυτήν. Αν θα σου κάνω εγώ να το κάνω, να τα πλησιάσεις αυτά τα παιδιά, μπορεί οι ίδιοι αυτοί να σου κάνουν μια παρουσίαση, να το κανονίσουν. Μέσω ποιότητα ζωής δηλαδή θα το κάνουν. Γιατί το ποιότητα ζωής είναι και έχει σαν πολιτιστικό σύλλογος, άλλο που στηρίζει τον Κουτελάκη με τα... και στα δημοτικά, εντάξει, τα πολιτικά. Αλλά έχει κάνει πολύ ωραίο έργο τα 5 χρόνια αυτά. Υπάρχει μια εδώ ομάδα αλληλεγγύη που κάνουν τις προβολές που είναι η στάση του Τράμ Αιγαίου. Ναι. Απέναντι ακριβώς μια ομοκατοικία υπάρχει, δεν είναι κρατικό, είναι πάλι αλληλεγγύη που έχει μέσα προγράμματα που έχω γνωρίσει και έχω αφήσει ένα μου βιβλίο εκεί, γιατί έχω σαν δάνειση και βιβλιοθήκη με 50 λεπτά, 1 ευρώ τη ομάδα. Κάνουν και προγράμματα και θεατρικές ομάδες, προβολές στην ταράτσα. Αυτό, μπράβο, είναι η εργατική εστία νομίζω. Μπράβο, στην εργατική εστία λες, που κάνουν προβολές το καλοκαίρι. Μπράβο, και αυτό είναι καλό να σε... Μπράβο, παιδί, και αυτό. Αυτή η ομάδα δεν βοηθιέται πολύ για το Δήμο. Καθόλου. Ακούστηκε, είναι λάθος. Ναι, ενώ έχουμε πολιτιστικά, δηλαδή πάμε, βλέπουμε που έχουμε τις ανακοινώσεις πάντως στον δρόμο και βλέπουμε τάδε μέρα, τάδε ώρα. Δεν πιστεύω ότι αν πας με μια ολοκληρωμένη πρόταση, εγώ τώρα μόνος μου δύσκολο. Αν πας με μια, όπως εκείνη η εργατική λέξη, πάμε εμείς εδώ, πάμε,
φορείς μια μεγάλη ομάδα και σου πάω μια πρόταση, πιστεύω θα είσαι ακούσιμο περισσότερο από μια φωνή. Αλλά αν ίσως πας, δεν θέλω να ζήσω. Όλα θα γίνουν, ναι, μην αγχώνεσαι. Καμιά φορά είναι και η συγκυρία, λέει, το time, πώς να σου το πω. Καμιά φορά θέλουμε να κάνουμε πράγματα και δεν τα έχουμε πετύχει και τυχαίνει και είναι η στιγμή, παπ και γίνεται. Mm. Ε? Ή κάτι που έχεις αφήσει και λες πάει δεν θα το κάνω, σου βγαίνει μετά από πολύ καιρό και λες κοίτα ρε παιδί μου να δεις. Δεν ξέρεις. Εγώ εύχομαι όντως να... τα πράγματα να γίνουν καλύτερα εδώ στην Ασμύρνη, ώστε να μην προωθηθείς μόνο εσύ, να προωθηθούν όλοι οι νέοι μας. Έπρεπε. Μπράβο, όλοι οι νέοι. Όλοι και μια ωραία εκδήλωση να μάθαν όλοι. Είμαστε 10 έτος και πάλι, γιατί είχαμε εδώ το Σπυριδάκι, τον ηθοποιό, είχαμε πάρα πολύ. Πολλούς ηθοποιούς έχουμε. Ναι. Δηλαδή μπορούσαμε να υπήρχαν οι παλιοί και οι νέοι. Και εμείς είμαι παλιούς, ο Θοδωράκης εδώ μεγάλο, εδώ έκανε την ηθοποίησή του. Μπορεί να το φέρουν και να υπάρχουν και οι υπόλοιποι. Μπράβο, μια παρουσίαση και να κάνουν τα βήματα, να παρουσιάζουν ξέρω, τα ποιηματά του, άλλα παιδιά που είναι καλύτερα. Είναι νεοσμουνιώτες που είμαστε εδώ και επώνυμοι και εμείς. Άσχημη και διάσημη του χώρου. Έχει τόσο ωραία ιστορία. Μα αυτό που λες τώρα ήταν στο πρόγραμμα του ποιότητα ζωής να το κάνει αν θα έβγαινε δημοτική αρχή. Εδώ πέρα το λέγαμε, δηλαδή έχω την εκπομπή να την ανατρέξεις, να δεις που λέγαμε αυτό το πράγμα. Για το πώς θα φτιάξουμε το πολιτιστικό. Γιατί έχουμε και τον κόσμο και δωρεάν, χωρίς να πληρώνεις. Όχι έλα θέατρο Ακροπόλ, πάρε 10.000 ευρώ. Και εγώ θα κόψω εισιτήριο 8 ευρώ στον καθένα. Κατάλαβες. Γιατί όταν λέω ότι αγαπάω την πόλη μου, τι αγαπάω, τους ανθρώπους, τι κοιτάω, την τσέπη τους. Yeah. Κοιτάω να έχω περισσότερα... Εδώ ξέρεις τι άλλο λέγαμε, βρε. Ένα ωραίο, μια ωραία ιδέα. Που μπορεί να την κλέψει κάποιος, όμως θέλει. Και μακάρα την κάνει. Να εκμεταλλευόμασταν τους νέους καθηγητές που δεν έχουν διοριστεί, τους νέους Σμυρνιώτες, να βάζαμε μια ανακοίνωση, να κάνουν και να φτιάχναμε για τα παιδιά που δεν έχουν τη δυνατότητα να πάνε φροντιστήρια και τέτοια. Αλλά πρόσεξε, όχι να σου λέω, έλα εθελοντικά 4 ώρες, είσαι άνεργος, περιμένεις να διοριστείς. Δεν θα σου δώσω, δεν θα σου δώσω 700 ευρώ, θα σου δίνω 4 εκατοστάρικα το μήνα να έρχεσαι 3 ώρες την εβδομάδα, 3 ώρες κάθε μέρα. Να βοηθάς αυτά τα παιδιά. Κατάλαβες. Και εσύ κάνεις την πρακτική σου σαν καθηγητή, σαν μουσικό, σαν... κατάλαβες. Και παίρνεις ένα χαρτζιλίκι μέχρι να δεις τι θα κάνεις. Δηλαδή, σαν δήμος, σου δίνω μια τετράωρη δουλειά, 270 ευρώ, 300. Ναι, εγώ έχω ανοίξει τα ιατρία, έχουν ανοίξει τα ιατρία. Και να χρησιμοποιώ τους δικούς μου νέους. Δηλαδή, να φτιάξει. Είχαμε μια ιστοσελίδα. Τέλειωσες γιατρός, τέλειωσες δάσκαλος, τέλειωσες τους επιστήμονες της Νέας Σμύρνης. Δεν έκαναν κάτι δημοτικά ιατρία και κάτι με γιόγκε. Εσύ μέσα στην Νέα Σμύρνη έχω δει ένα κάτι με... Η γιόγκα και αυτά είναι κάθε χρόνο που γίνεται στο Άλσος Νέας Σμύρνης, δεν το κάνει ο Δήμος, το κάνει η γιόγκα, σαν γιόγκα, ο σύλλογος της γιόγκα. Έχει πια δημοτικά, λέει, και δημοτικά ιατρία έχω δει. Εδώ και δημοτικό σαν... φαρμακείο για τους αυτούς ναι, που μαζεύουν τρόφιμα. Και σούπερ μάρκετ έχει ένα άλλο. Ναι. Δεν είναι, είναι το κοινωνικό παντοπολείο. Το σούπερ μάρκετ το δημοτικό που λες τώρα. Εγώ πήγα την αλφα να ψωνίσω, δεν είδα, δεν έχει τα πράγματα που μου... Είχε λίγα. Ναι. Το κοινωνικό παντοπολείο, ο μπαμπάς μου την τελευταία φορά μου λέει ήταν να ανανεώσει. Θα πεθάνω. 4 Δεκεμβρίου ήταν να ανανεώσει τα χαρτιά του για το κοινωνικό παντοπολείο. Λες και το ξέρω θα πεθάνει, ε. Και μου λέει, δεν πάω. Έλα ρε μπαμπά του, λέω, πήγαινε φτιάξτα. Α, μωρέ μου λέει, να μου δίνουν ένα τσαντάκι και να νομίζουν ότι κάτι κάνουν, μου δίνουν ένα ρύζι. Και πραγματικά του δίνανε ένα ρύζι, ένα μπουκαλάκι λάδι, δηλαδή... Ναι, δεν έχω πάει. Δεν τα έχω εγώ ανάγκη. Θα πάει κάποιος που τα έχει ανάγκη. Θα πάρω εγώ... Αμένα ο μπαμπάς μου έπαιρνε, γράφτηκε σαν άπορος, 280 ευρώ έπαιρνε, σύνταξη ρε εσύ. Αλλά η ξαδέρφη μου με 4 παιδιά πολύτεκνη, κάμα πάει να δεις τι της δίνουνε. Ρε φίλε, πολύτεκνη, θέλει γάλατα, θέλει μπεμπιλίνα, θέλει κρέμες, τι ρύζι. Όταν πρωτοξεκίνησε το κοινωνικό παντοπολείο,
Έδωσε απορρυπαντικά, έδωσε τέτοια, αλλά τότε δεν ήτανε, ήταν άλλοι, δεν ήτανε τότε αυτοί που είναι. Μετά έπεσε. Και εγώ ξέρω από προσωπική μου εμπειρία τους συλλόγους που ενισχύανε το κοινωνικό παντοπολείο, διάφοροι σύλλογοι. Κατάλαβες, ενισχύανε δηλαδή, εκτός από το ο Σκλαβενίτης ή κάποια σούπερ μάρκετ που ενισχύανε επίσημα το κοινωνικό. Μπράβο. Ξέρω και τους, δηλαδή ο Σύλλογος Ιμβρίων, ο Σύλλογος Υπηρωτών, ο Σύλλογος Κρητών που μαζεύαμε τρόφιμα και τα πηγαίναμε στο κοινωνικό παντοπολείο. Ναι. Παρ' όλα αυτά όμως δεν γινότανε. Ναι. Υπάρχουν, αλλά όχι τόσο όσο πρέπει. Όχι, δεν ξέρω. Ξέρω να πάει σαν τα γραπτά μένουν λένε. Αν πας με γραπτά... Ήρθε κάποιος απάνω ή έχουμε φαντάσματα. Το φαντάζεσαι. Με το διάβολο που λες τόση ώρα. Ή έχω αρχίσει και λέω διάφορα και σου λέει όπου... Λοιπόν, η ώρα είναι 8 παρά 5, κύλησε μια μισή ώρα πολύ ωραία. Ήρεμα. Ήρεμα, ήσυχα. Τώρα θα δούμε τώρα, ή είναι ο κλέφτης, ή είναι ο κοροναίος. Αυτό με τον κοροναίο πια. Είναι ο παλιός ο χρόνος. Είναι ο παλιός ο χρόνος και έφυγε, είναι το φάντασμα του μπαμπά μου. Όχι, μπορεί να μας εμφανιστεί, αν πήρε παιδιά, τι φοβάσαστε, ξέρω. Ήρθα, να σου πω και τι γίνεται. Για φαντάσου. Λοιπόν, σας αγαπάμε πολύ, σας χαιρετώ. 4 του μήνα έχουμε μία... Νεοσμυρνιώτησα πάλι καλεσμένη μας, μια αξιόλογος επιστήμονα, αξιόλογη επιστήμονα, δερματολόγος, αισθητικό, είναι δερματολόγος, δεν θα πω το όνομα, θα σας πω κρατήσω έκκληση. 4 Μαρτίου λοιπόν ραντεβού μετά την καθαρή Δευτέρα, να έχουμε καθαρίσει τις ψυχές μας πάνω απ' όλα, το μυαλό μας από τα πολλά, από τις φοβίες, από τις αρχίες. Εξαρτήσεις είναι τα πάντα με τα κοινότητα. Και βέβαια να πάτε και να μου πάρετε από εδώ το βιβλιοπωλείο που μου λέτε μια αρχή του Χρήστου Καρδιά. Αλλά τότε μόνο εμένα θα έχει δίπλα σου τη επόμενη. Να μην πάρουν αλτέρες. Παπάς Χρήστος, να κάνεις λιμουσίνες, άκου τώρα, θα βγάλεις τις ταινίες μικρού μήκους, θα πάρουμε τα βραβεία, θα κερδίσουμε πάρα πολλά εκατομμύρια και θα κάνουμε λιμουσίνες, να το πως έκανα εγώ να μην είσαι ξεχαστός. Και θα λένε το Ίδρυμα του Χρήστου και θα σε θυμούνται και θα σε υμνούνε. Το ίδιο και σε μένα, ναι. Εμείς και η Βασίλη. Γιατί ρε εσύ το αφισβητείς, έλα, έτσι θα γίνει. Έτσι είμαστε καλλιτέχνες, αφιλητούμε και τον εαυτό μας. Ενώ εγώ που με ανέκαθεν ονειροπόλα, εγώ πάλι το φτάνω. Έχεις, καλά κάνεις. Σας αγαπώ. Α, μην ξεχάσουμε, για ηθοποιούς, σκηνοθέτες. Ναι, μωρέ, γιατί θέλω να στελεχωθούμε πολλά άτομα. Είναι πολύ ωραία τα σκετσάκια, έχουν πολύ γέλιο, πολύ γέλιο. Έχει και σοβαρά έργο έτσι κοινωνικό που περνάει πολύ ωραία μηνύματα. Αλλά αυτό που είναι να ανεβάσουμε είναι 6 σκετσάκια. Γιατί δεν
πριν κλείσουμε, στην Αραβία, επειδή είχαν θέμα με τις γυναίκες ηθοποιούς, γίνονται πάρα πολλά και χτελούμε και γίνονται σαν θα ακόμα, το έβλεπα σε δικαιωματές, ναι. Οπότε οι άντρες κάνουν τις γυναίκες, ότι ήταν τις αρχαιότητες. Στην αρχαία, εμείς να ντυθούμε για άντρες. Ναι, γιατί όχι. Και αρχαία Ελλάδα. Καλά τώρα να σου πω κάτι. Είναι ένας που πρέπει να κάνει το βλάχο. Γιατί η γυναίκα που εντάξει. Δεν μπορεί να κάνει γυναίκα το βλάχο. Θα το πω του κύριου Νίκου, θα του το προτείνω. Θα του πω κύριε Νίκο, μου είπε ένα φίλο, θα μου πει δεν του λε να έρθει ο ίδιο. Του πω γράφει. Για σενάρια μαθαίνω, θα του δώσω. Ε? Για σενάρια, απ' έξω δεν θέλω. Με το ζόρι ήρθα. Θα του δώσουμε, με γιατί όχι. Με το ζόρι ήρθα, μην νομίζει. Το ξέρω. Το πίσω, το πίσω κομμάτι μου. Εσύ είσαι η αφανή δύναμη. Ωραία. Κοίταξε να δει τώρα. Θα πρέπει να μου γράψει το έργο που θα μανακάνε, θα γίνω πασίγνωστη. Μα τα χάρη. Σας αγαπώ, γεια σας.